Καλησπέρα. Παρουσιάζω τον κύριο Ανέστη Τσαφακίδη, ο οποίος το λέω κύριο επειδή είναι στα μάστερ εδώ και κάτι χρόνια, όντας 45 χρονών και όχι 50 που πρωτονόμιζα εγώ. Τον μεγάλωσα λίγο, αν και μεγαλώνει και εμένα, οπότε κάρμα, ξέρω εγώ. Καλά τα λέω, 45, πόσο είσαι? Ναι, 45. Κοίταξε, ξέρεις τι, ότι με έβγαλες 50 χρονών θα ήταν καλύτερο με τα νούμερα που κάνω. Ισχύει. Ναι, πλέον Οπότε δεδομένων των lifts, όσο μεγαλώνει η ηλικία είναι καλύτερο η ανταγωνιστικότητα. Οπότε ήταν υπέροχο αυτό που το είπες. Ήταν δηλαδή σαν, πώς το λέμε, σαν... Hype έτσι περισσότερο. Εγώ το μεταξύ στο κεφάλι μου το είχα στην αρχή. Σαν κομπλιμέντο. Ναι. Στην αρχή εγώ το είχα στο κεφάλι μου. Λέω τώρα αυτός λέω είναι στο Αγρίνιο. Λέω μόνος του, λέω κάνει προπόνηση. Θα είναι λέω μπάρμπας 50 χρονών παντρεμένος με 2 παιδιά. Λέω ξέρω εγώ κάτι τέτοιο σκεφτόμουν. Εν τω μεταξύ έπεσα έξω σε όλα από αυτά που είπα. Δεν πειράζει. Θα πεθάνουμε σήμερα. Λοιπόν, σωματικό βάρος και ύψος για αρχή, πέρα από την ηλικία που την αναφέραμε. Ωραία. Λοιπόν, ύψος είμαι κοντά στο 1,90. Τον ακριβή αριθμό δεν το γνωρίζω. Πώς γίνεται αυτό? Γίνεται διότι δεν υπάρχουν χάρακες καλοί. Μέτρο. 1 μέτρο και 0,9. Ναι, ρε αδερφέ, μέτρο, λέω μέτρο, συσκευή, μέτρο, πώς να σου πω. Ναι, δεν υπάρχουν εδώ καλά, είμαστε λίγο πίσω από τον ήλιο. Εντάξει, πού είσαι, Αγρίνιο? Δεν έχεις προφορά για Αγρίνιο όμως. Εντάξει, ναι, μου το είχε κάπως με λίγο μαστίγιο η μητέρα. Μην μιλάω σαν χωρικός. Τέλεια. Μπράβο στη μαμά, παρά το bullying. Όχι, ξέρεις τι, μεταξύ μας τώρα, επειδή καθώς μεγαλώνω, μιλάω γρινιώτικα. Μεταξύ μας και για το 500 στον χώρο εδώ. Όταν είμαι, ας πούμε, σαν εσένα που μιλάω με ανθρώπους που δεν τους ξέρω καλά, μιλάω λίγο πιο προσεκτικά. Να κάνω να δίνω καλή εντύπωση. Και εμένα μπορεί να μου φύγει κανένα βολιώτικο. Ναι. Στο ασυναίσθητο, ας πούμε, κάπως έτσι. Λοιπόν, είπα ύψος, 1,90 περίπου. 1,90, έχουμε 2 πόντους διαφορά. Είσαι πιο ψηλός, μπράβο. Λοιπόν. Ναι. Βάρος, αυτό απροσδιόριστο. Βάρος απροσδιόριστο, είναι... Μας τα κρίνει τα στοιχεία ο Ανέστη. Να κάνω, οι ζευγαριές κάνουν διακρίσεις, δεν ζυγίζουν εμένα. Πάνω από 150 μου λένε φίλε error. Είναι σαν τον Κυριάκο που γράφει full. Full, βρήκα ζυγαριά στο Αγρίνιο που έλεγε max 220 και με έβγαλε full. Άσε ρε. Ναι, εντάξει, μπορεί να μην ήταν καλά ρυθμισμένη. Απλά, ξέρεις τι, από ένα σημείο και μετά πρέπει να γράφει παρακαλώ ένας αν ανεβείτε στη ζυγαριά. Ναι, ισχύει. Να στο λέει κάπως ευγενικά ότι έχεις πρόβλημα δηλαδή. Ναι, δεν πατούσα με τα 2 πόδια. Λοιπόν, έχω ιστορία τώρα εδώ σχετική. Ο Τάσος ο Καραμπάσης, νομίζω έτσι το λένε, κριτής είναι, δεν ξέρω τώρα έχεις δει. Ναι. Βραβείο για τις πιο χοντρές γάμπες του ελληνικού powerlifting. Όχι σε υπερτροφία, απλά είναι και ο υπόλοιπος έτσι. Λοιπόν, ο Τάσος λοιπόν είχε παίξει πιο παλιά άρση βαρών. Και έπαιζε για να στηρίξει το σύλλογο. Δεν ήταν κάποιος ρε παιδί μου αθλητής, ας πούμε, ότι το κυνηγούσε χρόνια και έτσι. Απλά κατέβαινε όπως ήταν το παιδί, σήκωνε 5-10 κιλά, ας πούμε, και έφευγε. Αυτό ξέρω εγώ τώρα. Άμα είναι λάθος ιστορία και μετά έχουμε μεταφέρει λάθος, διορθώστε με κάποιος. Τώρα, και λέει ότι αυτός ήταν πολύ βαρύς. Και είναι, λέει, επίσημα καταγεγραμμένα στα χαρτιά της Ελληνικής Ομοσπονδίας Άρσης Βαρών, ο πιο βαρύς αθλητής που ζυγίστηκε ποτέ. Σόπα. Ζυγίστηκε, λέει, 220 κιλά, κάπου εκεί πέρα. Πρόσεξε τώρα, είναι και ψηλός, είναι θεόρατος. Τώρα έχει δυνατές και είναι 160, ξέρω εγώ. Λοιπόν, και τον ζυγίσανε σε 2 ζυγαριές. Ταυτόχρονα παντός και σε 2, ίδιες, και προσθέσαν τι λέει κάθε μία. Γιατί μία πήγαινε μέχρι 200 και έγραψε full.
Ναι. Ορίστε, αυτό θα κάνω εγώ. Θα πηγαίνω στο φαρμακείο και θα πηγαίνω και μια δικιά μου. Εσύ στον αγώνα πρέπει να φροντίζεις να μην έχει 2 ζυγαριές. Για να μπορείς όταν γράφει full να του πεις πού τερματίζει, να σου λέει 150 κιλά. Τόσα γράψε, πες. Ναι. Όχι, έτσι έκανε ο Γιαγμόρης στη Θεσσαλονίκη. Αλλά στα Γιάννενα είχε πιο μεγάλο έπος. Στα Γιάννενα ήμουν 154. Άρα εντάξει, είσαι κάπου εκεί κοντά, ρε φίλε. Δεν είναι ότι γράφει 150 και 200. Όχι. Ναι, Εντάξει, εν τω μεταξύ έχω τους μισούς που μου λένε να κάνω cut, που είναι πιο πολύ bodybuilderάδες και μου λένε κατέβα 110 κιλά σε κομμάτια το ένα τ' άλλο. Και έχω τους υπόλοιπους τώρα τους powerlifters, μερικούς, το Μπέτσι και εσένα και μερικούς, που λένε κάνε bulk, λέει. Ανέβα, λέει 135 κιλά, λέει 140 κιλά, να γεμίσεις. Άστο. 350 κάθισμα. Απλά χοντρώσαμε, ρε φίλε. Δεν νομίζω να κάνω 350 κάθισμα. Όχι, μου γιατί. Εγώ θα κάνει ένα bulk πιο παλιά. Ναι. Από τα 95 που είχα κόψει για να πάω 95. Στέκα ένιωθα στα 95, αλλά ήμουν φέτες. Ωραία. Από τα 95 στα 105 μπορεί να πήρε κανένα εκατοστάρικο το total σε κανένα 9 μήνο, κάτι τέτοιο. Από τα 105 στα 115 πήρε λίγο ακόμα, αλλά όχι ιδιαίτερη διαφορά και απλά ένιωθα βαρύς. Ναι. Και μετά με τα χρόνια έχω φτάσει να είμαι κοντά 125 και να μην νιώθω βαρύς. Νιώθω κομπλέ τώρα. Ελαφρύς δεν νιώθω κομπλέ. Νιώθω ότι μπορώ να περάσω μέσα από τοίχο. Ενώ πριν ένιωθα ότι ήμουν λίγο σαν στέκα από μπιλιάρδο. Θα σπάσει, ας πούμε. Ναι. Υπήρξα και εγώ 95 κιλά όταν έπαιζα πιο εντατικά μπάσκετ. Στα 18. Όταν ήμουν 21 χρονών, κάπου εκεί. Κοντά έπαιζα. Αλλά έκανα ακραία δίαιτα τότε. Έκανα και ακραίες δίαιτες. Δηλαδή έτρωγα μία φορά την ημέρα μόνο. Και επέτρεπα στον εαυτό μου 2 φορές την εβδομάδα να τρώω όση πίτσα Hut μπορούσα να φάω. Πόσο ήταν αυτό? Δεν θυμάμαι. 1,5 πίτσα. Γιατί είχε πολύ λάδι. Ναι. Αυτό θα μπορούσαμε να το κάνουμε και θέμα διατροφής για το πώς να φας πολύ. Ναι. Να το πείσουμε προς το τέλος. Μήπως θα το γράψω. Διατροφή. Ναι. Γιατί έχω και εγώ να πω 2 πράγματα εδώ πέρα. Ωραία. Νούμερα. Πόσα? Λοιπόν, να σου πω τα γυμναστηριακά πρώτα ή θες τα... Πες τα γυμναστηριακά πρώτα. Ωραία. Γυμναστηριακά κάθισμα 310. Πάγκο 200. Και πολύ παλιά, δηλαδή πριν 4 χρόνια, είχα κάνει 280 deadlift. Το οποίο είναι το ασθενέστερό μου lift. Τώρα, αγωνιστικά, 300 κιλά κάθισμα, 190 κιλά πάγκο και 270 deadlift. Αυτά έγιναν τώρα, στο πρόσφατο Πανελλήνιο. Που ήταν ο δεύτερος αγώνας αυτός? Όχι, αυτός ήταν νομίζω ο πέμπτος. Έπαιζες κάθε εξάμηνο έπαιζες? Βασικά ναι. Λοιπόν, έχω κάνει 3 Πανελλήνια, 1 ποντιακό και 1 στην Πάτρα. Το ιστορικό συνολικά σου άθλημα είναι πρόσφατο όμως. Πότε ξεκίνησε, το 22? Ναι, 22 στην Πάτρα, ναι. Μέχρι τότε ήξερες ότι έκανες powerlifting? Όχι. Τι έκανες, τι θεωρείς ότι έκανες? Προπόνηση δύναμης έκανα στην ουσία. Δεν κοίταζα δηλαδή να βρω τρόπο να σηκώνω περισσότερα. Ήθελα να γίνω δυνατός για να σηκώνω περισσότερα. Ναι. Το powerlifting έχει και αυτό το στοιχείο. Δηλαδή βρίσκεσαι στον δρόμο να σηκώνεις. Έτσι. Ναι. Οπότε... Ορίστε. Κάθε άθλημα το έχει αυτό, λέω. Ναι, βέβαια. Εννοείται. Αλλά εμένα ο στόχος μου ήταν το άθλημα, ήταν η αύξηση της δύναμης. Ναι, να πεις ότι έχω ένα σάνταρ να πούμε και του βάζω κιλά έξτρα με τα χρόνια. Ναι, είχα χτύπηση με αυτό, ας πούμε, να σηκώσω ό,τι μπορώ, ό,τι υπάρχει να το σηκώσω. Έπιασα τον γυμναστήριο μέσα σε μια τη γωνιά και το σήκωσα. Ναι. Λοιπόν, πού κάνεις προπόνηση? Λοιπόν, τώρα κάνω στο home gym. Στο home gym. Ωραία. Ναι. Αλλά
κάναμε και κουβέντα πριν ότι θες να πας σε γυμναστήριο. Ναι. Για θίξτε λίγο αυτό το θέμα. Γιατί θεωρώ ότι. Ή μπορούμε να το θίξουμε μετά που είναι στους τραυματισμούς, ό,τι θέλεις. Δεν έχω πρόβλημα, το λέμε και τώρα. Λοιπόν, στο γυμναστήριο, λόγω του ότι έχει τα μηχανήματα, έτσι. Και να προσφέρω στον εαυτό μου και μια διαφορετική προσέγγιση των πραγμάτων. Ας πούμε, δηλαδή λιγότερη επιβάρυνση, διότι το γέρικο κορμί δεν αντέχει τόσο αυτές τις ακρότητες που κάνω τώρα τελευταία. Λοιπόν, γιατί είναι επιβαρημένο και από άλλα αθλήματα, από τον μπάσκετ δηλαδή βασικά. Και η σκέψη είναι, και με δική σου πρόταση κιόλας, ήταν ας κάνουμε και λίγο γυμναστηριακά, ώστε να αποφορτήσω την κατάσταση. Εγώ νιώθω πιο υγιής, ξεκάθαρα, άμα κάνω προπόνηση που να είναι λιγότερο specific και με παραπάνω δουλειά για υπερτροφία σε μηχανήματα που βολεύουν, να περνάει αίμα που λένε. Εντάξει, να περνάει αίμα είναι πολύ από όρο, αλλά κατάλαβες τώρα τι λέω. Ναι, εντάξει, αυτό που λες, ναι, το δέχομαι. Αυτό το κατάφερνα με τις ασκήσεις της πιο specific. Έτσι, αλλά μερικές φορές φτάνει και ο πόνος στο προχώρητο και λες, θα είναι σκιά του εαυτού μου, υπάρχει αυτό το ψυχολογικό τώρα, ξέρεις, η σύγκριση με το παρελθόν. Μα θα κρατάς κάποιες ασκήσεις από τις βασικές μέσα. Δεν λέμε να σταματήσεις. Εννοείται, αλλά σου λέω τώρα αν ο τραυματισμός είναι τέτοιος που δεν σου το επιτρέπει. Ναι, τότε εντάξει. Ναι, δηλαδή πας να βάλεις τώρα λίγο κάθισμα, να κάνεις έστω box squat, ας πούμε, το οποίο είναι μια καλή παραλλαγή για τραυματισμούς. Να έχω εφαρμόσει στο παρελθόν και για μέση και για γόνατο. Πώς το έκανες, έκοβες βάθος, πώς το έκανες αυτό? Ναι, στην αρχή έκοβα βάθος και καθώς περνούσε με την πάροδο του χρόνου έφτανα στο βάθος το επιθυμητό, δηλαδή να σπάω το παράλληλο. Ναι, αυτό για rehab, εντάξει, θα το πούμε μετά στους τραυματισμούς. Ναι. Πάντως και εγώ έχω παρατηρήσει, ας πούμε, που είμαι πιο μικρό σε ηλικία, αλλά κάνουμε παρόμοια νούμερα και έχουμε παρόμοιο ύψος. Ναι. Θα πω, ρε παιδί μου, ότι όσο περνάει ο καιρός η προπόνησή μου γίνεται πιο εύκολη. Βρίσκω τρόπους, μετά από πολύ ψάξιμο στο κάθε πράγμα, βρίσκω τρόπους να κάνουν την ίδια δουλειά με πολύ λιγότερη κόπωση. Ναι. Και αυτό που είπες πριν, ότι το powerlifting δεν είναι μόνο ποιος θα δυναμώσει πιο πολύ, αλλά είναι και ποιος θα μπει στην κατάλληλη θέση να σηκώσει περισσότερα κιλά, που δεν είναι απαραίτητα το ίδιο πράγμα. Ναι. Για παράδειγμα, ξέρω εγώ, κλειστή λαβή στον πάγκο, ανοιχτή λαβή στον πάγκο, ή high bar, low bar, ή sumo conventional, ανάλογα ποιος είναι πιο δυνατός που. Εν πάση περιπτώσει, μια τεχνική που σε βοηθάει να σου σηκώσει κιλά δεν είναι απαραίτητα πιο προπονήσιμη τεχνική. Και ίσως ένα πράγμα που σε κράτησε χρόνια χωρίς να σε έχει διαλύσει είναι το γεγονός ότι έβρισκες κάπως user-friendly παραλλαγές ή τεχνικές μάλλον από τις ασκήσεις τις βασικές και δεν προσπαθούσες να τσιτάρεις εισαγωγικά λίγα παραπάνω κιλά. Θα σου πω εκ πείρας, επειδή έχω προσπαθήσει να τσιτάρω τα πάντα όσο μπορώ από τεχνικές, ότι δεν βοηθάνε αυτές τις τεχνικές. Ας πούμε, όσο πιο πολύ κατεβαίνει μπάρα κάτω στο κάθισμα, από ένα σημείο και μετά είναι ανυπόφορο στους καρπούς, στους αγώνες, κάνει τενοντίτιδο στους κεφάλιους, είναι θέμα. Βέβαια, ναι, ισχύει. Και μία προσέγγιση, ξέρω εγώ, που είχα εφαρμόσει είναι να κάνω ελάχιστα set low bar και όλα τα υπόλοιπα high bar. Ναι. Το οποίο είναι θεωρητικά πιο user friendly από αυτό που κάνεις εσύ, που είναι όλα τα set low bar, ξέρω εγώ. Αλλά ταυτόχρονα συνηθίζω και στα πολλά κιλά την αγωνιστική τεχνική που θα με αφήσει να σηκώσω 20-30 κιλά από πάνω. Ναι. Ναι, δεν το κάνω μόνο εγώ αυτό το πράγμα. Ναι. Αυτό το κάνουμε και ήρθα σε επαφή με αυτή τη μέθοδο ή λογική, αν θες καλύτερα, με το Westside. Έτσι, γιατί στα αρχικά στάδια της προπόνησης, η οποία ξεκινάει κάπου στα 12 χρόνια πριν, και όταν λέω προπόνηση εννοώ με ελεύθερα βάρη, διότι έκανα πολλά χρόνια πριν
μηχανήματα. Λοιπόν, όντως έτσι είναι. Δηλαδή, παραλλαγές κάνουν συνέχεια. Δεν κάνουν το βασικό. Ναι, αυτοί τα αλλάζουν κιόλας. Εγώ μπορώ να τα κρατάω σταθερά μέσα στον μπλοκ, ας πούμε. Ναι, αυτοί τα αλλάζουν συνέχεια. Ναι. Τα αλλάζουν συνέχεια, ναι, το θυμάμαι. Είναι ωραίος τρόπος πάντως. Δηλαδή, άμα πας σε γυμναστήριο, θεωρώ θα σε βοηθήσει να πας ένα βήμα παραπέρα. Ναι, ίσως, δεν ξέρω. Εγώ σου λέω στο κεφάλι μου το έχω επειδή ταλαιπωρούμε τώρα από κάποιους σοβαρούς πόνους, είτε είναι στη μέση είτε είναι στο ισχύο. Λοιπόν, με αυτή την λογική. Δηλαδή, την προσέγγιση που έχω ακόμη δεν θα την αλλάξω αν είμαι υγιής. Καταλαβαίνεις. Ναι, εντάξει, δεν θεωρώ ότι είναι ανάγκη να το πας στους κόφτες και μετά να κάνεις βήμα πίσω. Θεωρώ ότι τώρα που είσαι υγιής μπορείς να το κάνεις. Ναι, σωστό είναι και αυτό. Εντάξει, ναι, δεν λέω όχι πλέον. Και θα σ' άφηνε να παίξεις και με πιο περίεργες θέσεις στις αγωνιστικές, ενδεχομένως. Ναι, ξέρεις τι γίνεται όμως. Θεωρώ ότι έχω περιορισμένο χρόνο. Δηλαδή για εξέλιξη επιπλέον στη δύναμη. Ναι. Δεν είμαι μικρός. Αν το γυρνούσε σε σούμο, δεν θα σε βοηθούσε. Δεν ξέρω. Μπορεί να με διαλύσει το ισχύο εντελώς. Δεν το γνωρίζω. Ναι, είναι σαν να κουπίσει στη μέση. Τώρα θα το. Ναι. Εντάξει, μέση δεν είναι τίποτα. Περνάει μέσα σε 4-5 μέρες συνεχόμενων partial deadlifts. Περνάει. Δεν είναι κάτι σοβαρό. Τι είναι συνεχόμενο, κάνεις 5 μέρες το ίδιο πράγμα. Κάθε μέρα, ναι. Λίγα κιλά, πολύ λίγα κιλά. Έτσι, μιλάμε τώρα, ξεκινάω από 70 κιλά, φτάνουμε μέχρι 120, 3-20. Ναι, σαν να κάνεις ραχαίωση, είναι χωρίς να έχεις ραχαίωση. Ναι. Έχω εφεύρει μια άσκηση για ραχαίωση με μπάρα. Δεν ξέρω αν έχει πέσει σε αντίληψή σου αυτό το πράγμα. Δεν την έχω δει κάποιον άλλο, να την κάνει και εγώ την κάνω χρόνια και πλέον την έχω βαρύνει κιόλας και με ωφελεί ακόμη περισσότερο. Παλιά την έκανα με 60 κιλά, τώρα την έχω κάνει 100-130, έχω φτάσει. Τι κάνω, πιάνω πολύ ανοιχτά την μπάρα, σχεδόν τέρμα έξω, πολύ κλειστά τα πόδια, άβολα κλειστά, να μην χωράει η κοιλιά μου να μπει μέσα από τα πόδια μου, να είναι πάνω από τα πόδια μου κοιλιά μου για να με αναγκάζει να στραβώσω, που είναι μια θέση που απεχθάνομαι να μπω. Δεν παίρνω κανέναν ιδιαίτερο αέρα, γιατί το κάνω για τους ραχαίους, οπότε ο αέρας απλά θα με αφήνει να σηκώνει περισσότερο κιλά χωρίς λόγο. Και κάνω όπως ξαπλώνω σαν Romanian deadlift είναι, αλλά δεν είναι Romanian deadlift, είναι back extension. Και αντί να κάνω αυτό, κάνω πρώτο λιγάω απλά τη ράχη. Ναι, κατάλαβα. Η λεκάνη είναι σε σταθερό σημείο. Back extension είναι με την μπάρα στα χέρια. Αυτό το πράγμα πιάνει πολύ χαμηλά στη ράχη κάτω. Εκεί που με πονάει και μερικές φορές, ας πούμε, από άρση. Και πλέον είναι σε πολύ καλύτερη φάση. Και το conventional που το μισούσα, πλέον αρχίζουν και σηκώνουν τα κιλά εύκολα. Γιατί είναι το πρόβλημα ξεκάθαρα η μέση μου στο conventional και όσες φορές την έχω τραβήξει στη μέση μου είναι από τις 9 στις 10 από conventional. Μάλιστα. Οπότε μια ιδέα για το σπίτι σου πριν αλλάξεις γυμναστήριο, πες μου να σε στείλω την άσκηση. Ναι. Λοιπόν, τι έχουμε να πούμε τώρα. Τι σε ανέβασε τόσο πολύ? Τι μου ανέβασε? Λοιπόν, ίσως ήταν η στοχοπροσήλωση, η θέληση. Έτσι. Ίσως και το γεγονός ότι υπάρχει ένα καλό γενετικό υπόβαθρο. Θεωρώ ότι έχω σχετικά καλό. Από το μέσο όρο λίγο παραπάνω. Δεν το λέμε αυτό για να ξέρεις, γιατί μερικοί το θεωρούν υπεροψία να το λες. Θα το αφήσω στο τέλος αυτό. Είχαμε ένα σχόλιο σε προηγούμενο επεισόδιο, θέλω να το θίξουμε. Ναι, ωραία. Λοιπόν, αλλά νομίζω σε βρίσκουν μερικά πράγματα στη ζωή σου. Δηλαδή, αντιλαμβάνεσαι προς τα που κλείνεις και συνεχίζεις να το, ή μάλλον καλύτερα το κάνεις, τέλος πάντων. Κάνεις ναι, αυτό και μετά είναι και, πώς λέγεται, positive feedback loop λέγεται. Τώρα στα ελληνικά δεν μπορώ να το μεταφράσω. Κύκλος θετικής ανατροφοδότησης, κάπως έτσι.
Βρόχος. Ναι, πώς να το διατυπώσει. Ναι, όχι. Μια χαρά είναι και το κύκλος. Αν τροφοδότησης καλός είναι. Ναι, ότι ρε παιδί μου, ότι όσο το κάνεις, τόσο σ' αρέσει να το κάνεις και μετά τόσο το κάνεις και τόσο σ' αρέσει να το κάνεις και τόσο το κάνεις και έτσι. Είναι αυτό. Ναι. Αυτή η διαρκής, συνεχόμενη κατάσταση, στην οποία βάζεις τον εαυτό σου. Μπράβο. Ναι, και τον βάζεις επειδή όχι μόνο είσαι καλός, επειδή θέλεις και να ανακαλύψεις πράγματα για τον εαυτό σου. Σίγουρα. Εγώ το έχω σαν πείραμα, ότι άμα γίνει αυτό θα κάνω αυτό, άμα γίνει εκείνο θα γίνει εκείνο, ξέρω. Ναι, ακριβώς. Ναι, είναι πολύ ωραίο. Και επειδή έχω την τύχη να δουλεύω και με άλλους ανθρώπους πέρα από τον εαυτό μου, είναι ακόμα πιο ωραίο. Mm-hmm. Και τώρα μπορεί να ακούγεται αυτό τώρα λες και είμαι κανένας γιατρός από την ΕΣΕΣ, αλλά να στέλνεις στον έναν το ένα πρόγραμμα και στον άλλο το άλλο, να δεις τι δουλεύει καλύτερα και μετά να βγάζεις άκρη έτσι, βοηθάει τη διαδικασία. Ισχύει. Και μαθαίνεις και εντάξει, προφανώς έχει διαφορά ο ένας άνθρωπος με τον άλλον, αλλά όταν δοκιμάζεις παρόμοια πράγματα σε παρόμοια άτομα, παρόμοια κοψιάς άτομα, να το πω έτσι, αξίζει. Δηλαδή, ας πούμε, εγώ και εσύ είμαστε παρόμοια κοψιά. Θα μπορούσε κάποιος να μάθει ο ένας από τον άλλον. Ναι, κάτι που, επειδή λοιπόν αυτό είναι το attempt number 2 του podcast, στο προηγούμενο podcast που δεν θα ανέβει, είχαμε πει, θα το πεις και μετά λογικά στους τραυματισμούς, ότι βγάζεις τα sleeves για να καταλαβαίνεις τον πόνο. Ναι. Το εφάρμοσα χθες στο κάθισμα και έκανα, δηλαδή τα είχα φορεμένα μέχρι τις γάμπες. Έκανα λίγο ποδήλατο, ξέρω εγώ, 1-2 λεπτά που με πρίζει λίγο και μετά μπαίνω. Έκανα 2 set 3 bodyweight κάθισμα και κάτι back extensions όρθια και μετά μπήκα και ξεκίνησα και βρήκα λίγο τη θέση καλύτερα ώστε να μην νιώθω τίποτα στο γόνατο. Στους στένοτες από το τετρακέφαλο. Δηλαδή λέω κάτσα να δούμε, καλή πατέντα που ανέστες. Να δούμε τι λέει. Έχει δίκιο, λέω. Και μου άρεσε σαν τεχνική και μετά έβαλα μανίκια, ξέρω εγώ, στα 140 κιλά. Ενώ τα βάζα από το ποδήλατο. Ναι. Έτσι έκανε. Ναι. Μ' άρεσε. Το κρατάμε. Και σήμερα τα πόδια μου είναι σε πολύ καλύτερη κατάσταση από ό,τι θα ήταν στην ίδια ποσότητα προπόνησης, να το πω έτσι. Οπότε, ναι, να μαθαίνει ο καθένας από το σκαρί του αλληνού. Βέβαια. Από παρόμοια σκαριά, μην πάμε εμείς οι δύο και μάθουμε από τους 83 τι κάνουν. Εννοείται, ναι, βέβαια, έτσι είναι. Και πάνω σε αυτό που λες υπάρχει το γενικό, ότι χάρη ας πούμε στο powerlifting ή γενικότερα την ενασχόληση με τα βάρη, μαθαίνεις, δηλαδή έρχεσαι σε επαφή με κόσμο και μαθαίνεις διάφορα πράγματα. Σίγουρα. Δηλαδή, κοίτα, αξίζει να μάθεις και μέσα από τα βιβλία το θεωρητικό κομμάτι. Ναι. Θα μάθεις πάρα πολλά πράγματα από το θεωρητικό κομμάτι και ιδιαίτερα από άτομα που το συνδυάζω και με βάρη. Ναι. Αλλά, δηλαδή, εγώ πολλά χρόνια δεν κοιτούσα δεξιά και αριστερά. Μπορώ να σου πω τουλάχιστον 10 χρόνια δεν κοιτούσα δεξιά και αριστερά τι έκανε ο ένας και τι έκανε ο άλλος, άτομα που ξέρω. Κοιτούσα τον τάδε γνωστό στο ίντερνετ που έλεγε τα τάδε πράγματα εμπεριστατωμένα. Ωραία. Ωραίος τρόπος να μάθεις 1 εκατομμύριο πράγματα, αλλά αξίζει να μάθεις και από άλλους που τους έχεις πιο εύκολα πρόσβαση, ας πούμε. Ναι, ισχύει. Ξέρεις τι γίνεται, το έχω δει στον εαυτό μου, γιατί εγώ στην ουσία προπονώ τον εαυτό μου, δεν έχω προπονητή. Υπάρχει το εξής πρόβλημα αυτό, ότι μπορεί να μείνεις πάντα ερασιτέχνης. Ναι. Έτσι, δηλαδή να μην ξεφύγεις από ένα, πώς το λέμε, μέσα στο κουβού, κατοικείς μέσα σε ένα κουτί και δεν βγαίνεις απ' έξω. Αυτό το πρόβλημα υπάρχει. Σίγουρα. Αν το κάνεις όλα μόνος. Λοιπόν, ναι, οπότε χρειάζεσαι και τους άλλους μερικές φορές. Όχι πάντα, αλλά τους χρειάζεσαι. Ναι, εννοείται. Ωραία κουβέντα αυτή. Λοιπόν, το τι σαν έβασε τόσο πολύ, λοιπόν, στόχο προσήλωση. Πόσα χρόνια κάνεις αυτή τη δουλειά, βάρη? Βάρη ελεύθερα βασικά 12 χρόνια περίπου, 12 με 13, δεν θυμάμαι.
Αυτά και από τα Αλλά μηχανήματα μιλάς τώρα. όχι, όχι. Μόνο ελεύθερα. Μόνο barbell, πώς τα λέμε, lifts. Και μηχανήματα πόσα χρόνια κάνεις ακόμα? Αυτό γιατί ήμουν on-off. Δεν έχω ακριβώς τέτοιο. Νομίζω 5 χρόνια συνολικά να ήταν. 5-6 χρόνια. Δηλαδή μιλάμε για το σύνολο κοντά στα 20 χρόνια. Αυτό είναι πολλά χρόνια, ρε φίλε. Ναι, ήταν με πολλά διαστήματα όμως που σταματούσα. Ωραία, και 15 να είναι. Πολλά είναι. Ναι. Ναι. Θέλω να τονίσω όμως ότι το 12 που σου λέω με ελεύθερα βάρη ήταν αδιάλειπτα. Δηλαδή δεν έχω σταματήσει. Ναι. Κι εγώ έτσι, με το 12,5 χρόνια κάνω τώρα. Ναι. Αλλά στην αρχή είχα ξεκινήσει με καλλιστενική στο σπίτι και μετά το έκανα βάρη. Αλλά έκανα κατευθείαν πολύ. Ναι. Και αυτό παρόμοιο. Αυτό που είχα δώσει πιο παλιά, λίγο σε μια αντίστοιχη ερώτηση, πώς να πετύχω στο άθλημα, είχα δώσει σαν απάντηση ότι να είναι, ξέρω εγώ, top 3 προτεραιότητα για τουλάχιστον 10 χρόνια. Ναι. Ναι. Ότι μπορεί να είναι top 3 για 10 χρόνια, να πετύχει κάπου. Δεν μπορεί να είναι, ρε φίλε, έκτο στη σειρά, ξέρω εγώ. Όχι, δεν είναι. Δεν είναι. Ό,τι γενετικά και να έχεις. Δεν γίνεται. Ναι, ό,τι γενετικά και να έχεις. Δηλαδή, εγώ και εσύ, άμα είχαμε, ξέρω εγώ, γυναίκα, παιδιά, 2 δουλειές και δεν ξέρω κι εγώ, καμιά κάβλα με τα ταξίδια ή τίποτα τέτοιο, και το powerlifting ήταν 4ο, δεν θα γινόταν έτσι, ρε φίλε. Αντί να έχεις κάτσμα 300 κιλά, θα έχεις 230. Ισχύει. Στα ίδια χρόνια προπόνηση τώρα. Ναι, ισχύει. Και όχι μόνο επειδή δεν θα ασχολούσαι με την προπόνηση τόσο, δεν θα ασχολούσαι με το να διαβάσει για την προπόνηση τόσο, ή με το να σε καίει στο πετσί σου τόσο το άθλημα, ας πούμε. Ναι, βέβαια, ναι. Ισχύει αυτό που λες και μερικές φορές τι πάθαινα εγώ όταν έκανα την προπόνηση. Δεν είχα και κίνητρο. Πολλές φορές. Μιλάς ή με τα βάρη? Με τα βάρη, ναι, με τα βάρη. Άσε το παλιό. Με τα ελεύθερα βάρη. Δεν είχα κίνητρο, δηλαδή είχα, ας πούμε, σταματήσει να ψάχνω την εξέλιξη. Καλά είμαι εδώ. Ναι. Καταλαβαίνεις. Παρόλο που ήταν πολύ σημαντικό. Βαλτώνεις και μετά από τόσα χρόνια, ρε φίλε. Αυτό. Εκεί θέλω να καταλήξω ότι σταματάς. Δεν υπάρχει και αλληλεπίδραση με άλλους να σε σπρώξουν λίγο παραπέρα. Δηλαδή, εμείς εδώ στο εξωτικό Αγρίνιο δεν έχουμε αυτή την κουλτούρα της δύναμης. Εδώ εγώ που μένω στο Βόλιο, ας πούμε, πάλι δεν είναι τόσο. Στο γυμναστήριο, Ναι. ξέρω εγώ, είμαι ο μόνος καλός στο Βόλιο είμαι εγώ. Και εγώ στο γυμναστήριο πήγαινα, εγώ ήμουν καλύτερος. Καταλαβαίνεις. Ναι. Και δεν είχε το σπρώξιμο. Ενώ σε σχέση, ας πούμε, με το μπάσκετ, στο μπάσκετ έβρισκα παιδιά που ήταν καλύτερα από μένα. Και προσπαθούσα να πιέσω τον εαυτό μου για παραπάνω. Θέλει και λίγο εξωτερικά κίνητρα. Καλή ψυχολογία, καλά τα ιστορικά τα κίνητρα. Ναι, θα σε πάνε μπροστά. Ναι. Ωραία. Θα σε πάνε μπροστά 10 χρόνια. Αν θες 20 χρόνια να σε πάνε μπροστά, θες κι άλλους. Βαριέσαι από ένα σημείο και μετά. Βαριέσαι. Δηλαδή, γι' αυτό πηγαίνουμε και σε αγώνες, γι' αυτό κάνουμε και τις συζητήσεις αυτές, γι' αυτό κοιτάμε τι σηκώνει ο ένας και τι σηκώνει ο άλλος. Μπας και πάρεις λίγο κίνητρο να το συνεχίσεις να το κάνεις αυτό το πράγμα. Ναι, χρειάζεται ζήμωση. Δεν είναι απλά τα πράγματα. Το default position είναι η απραγία. Ναι. Στα πάντα. Η παρακμή και ο θάνατος με τη σειρά αυτή. Βέβαια. το βαρύναμε 0% έτσι σε 10 δευτερόλεπτα. Έτσι είμαστε. Ωραία. Τραυματισμοί και δυσκολίες. Θέμα που έχει ετοιμάσει ο Ανέστης. Λοιπόν, τώρα θα το πούμε τη σκοπιά τη δικιά μου, η οποία έχει να κάνει με το ότι είμαι master. Master λέγεται, για όσοι δεν ξέρουν, μετά τα 39 έτη, κάθε δεκαετία πάει Master 1, 2, 3, 4, μετά δεν πάει άλλο, γιατί υποθέτει ο κόσμος ότι θα έχει πεθάνει μέχρι τότε ή ότι δεν θα κάνεις powerlifting. Μέχρι πόσο υπάρχει, 5? Μέχρι 4 νομίζω. 4. Ναι, για κάτσε 40, 50, 60, 70, ναι, από 70 και πάνω.
Α, το 70, εντάξει. Ναι. Έλεγα μήπως οι 80 και πάνω είναι 5. Έλεγα πως κατεβάσει στη Αγία μου 86 να πάνε να σηκώσει άδεια μπάρα 3 lifts. Πανελλήνιο ρεκόρ. Ρε φίλε, να σου πω κάτι που έχω καημό. Ψήνω τον πατέρα μου να κατεβεί. Όχι να κατεβεί, να ασχοληθεί με το γυμναστήριο. Να μπει στο χώρο του γυμναστηρίου. Και δεν μιλάω καν μεταφορικά. Να μπει σώματι, τε και πνεύματι, ας πούμε, στο χώρο του γυμναστηρίου. Έστω μια φορά να δει. Και δεν έρχεται, είναι 68 χρονών. Και του λέω, ρε πατέρα, του λέω, είχα πιάσει την κουβέντα και λέω, άκουσα να δεις, του λέω, πατέρα. Το show της μάνας μου, λέω, είναι όλοι χτυκιάριδες και κοκαλιάριδες. Ωραία. Το δικό σου το show, λέω, τουλάχιστον εκεί είναι κάπως πιο ψηλή. Το δικό σου το show, λέω, είναι όλοι κοντοί και χοντροί. Ωραία. Εγώ κάπως πήρα το perfect combo από αυτά τα δύο και βγήκα ψηλός και γεροδεμένος, ας πούμε. Ναι. Και δεν βγήκαν 72 στο show του πατέρα μου. Ωραία. Στο τόσο του, δηλαδή. Ναι. Θέμα στάσης πρέπει να ήταν στο σεξ. Δηλαδή, άμα ήταν τόσο κοντά από το να πω εγώ και κάποιος άλλος που να είναι 72. Τέλος πάντων, πού ήθελα να φτάσω. Του λέω, εν τω μεταξύ, τρώει πολύ ο πατέρας του. Είναι, ξέρω εγώ, 72 και είναι 110 κιλά. Τρώει, το έχει με το φαγητό. Δεν προσέχει, έχει κάνει καρδιές, ζάχαρα, το ένα τ' άλλο. Ναι. Και του λέω, έχεις πάρει, του λέω, τον πατέρα του λέω, το μισό πρόβλημα του λέω, το μισό γονίδιο έχεις πάρει, λέω. Έχεις πάρει το φαΐ, λέω, δεν έχεις πάρει το ζυζάνιο για τα βάρη. Γιατί λέω και εγώ, δεν είμαι πολύ μακριά από σένα, λέω, απλά έχω άλλο ένα γονίδιο, λέω. Ή άλλο ένα πρόβλημα, όπως θέλει να το δει κανείς. Ωραία. Ότι ναι, τρώω και σαβόδι, αλλά σηκώνω και σαβόδι, ρε φίλε. Ωραία. Ενώ ο πατέρας δεν σηκώνει καθόλου και τρώει σαβόδι. Και, ωραία. Και του λέω, μήπως, λέω, αυτό, λέω, το γονίδιο, πώς θα το πήρα, λέω, να το πήρα τη μάνα μου δύσκολο, λέω. Μήπως να ασχοληθείς, γιατί μπορεί να το έχεις, λέω, και να μην το ξέρεις, λέω, ότι σ' αρέσει και να μην το ξέρεις το γυμναστήριο. Και απλά να μην ήταν τη κουλτούρα, να το πούμε έτσι. Και να μπει μια μέρα στα βάρη και του χρόνου να κατέβει αγώνες. Με την ελπίδα ζω, αλλά μάλλον θα πεθάνει και η ελπίδα. Έτσι, ναι. Λοιπόν, τραυματισμοί. Λοιπόν, οι τραυματισμοί για μας είναι αναπόφευκτοι, έτσι, γιατί ψάχνουμε πάντα την καλύτερη δυνατή επίδοση και μπαίνεις και σε έναν κύκλο στον οποίο όταν λειτουργεί κάτι που κάνεις, δύσκολα φεύγεις. Δύσκολα τα αφήνεις. Ναι, δύσκολα καταλαβαίνεις ότι μπορεί να κάνεις κάτι λάθος, κάτι να σου ξεφύγει, ας πούμε, τεχνικά, για παράδειγμα. Εκεί αυτό ήθελα να πω. Λοιπόν, τέλος πάντων, εμείς που τα γεροντάκια αντιμετωπίζουμε σοβαρότερα προβλήματα, διότι δεν ανοικοδομείται ο οργανισμός τόσο γρήγορα όσο εσείς οι νεότεροι. Λοιπόν, οπότε θέλουμε λίγο περισσότερη προσοχή. Τέλος πάντων, έχω βρει έναν τρόπο να αντιμετωπίζω, όπως σου είπα πριν, τη μέση, με τον τρόπο που σου είπα. Ο οποίος τρόπος είναι η άσκηση που σε πονάει με λίγα κιλά σε ένα πιο διαχειρίσιμο εύρος. Ωραία, ναι. Για αρκετές επαναλήψεις. Για αρκετές, ναι. Αρκετές και αυξάνεις το βάρος σταδιακά. Όχι τίποτα τρελό, 5 κιλά και μπορείς να βάλεις και 10, αν είσαι καλά, αν αισθάνεσαι καλά. Γιατί μιλάμε τώρα για πολύ χαμηλά κιλά. Ας πούμε 60 κιλά ξεκινάω εγώ κάθε φορά που αντιμετωπίζω κάποιο πρόβλημα σοβαρό στη μέση, γιατί πολλές φορές μπορεί να μην πονάει λίγο, δεν πειράζει, γιόλο, μπαίνουμε βαριά καθίσματα, δεν υπάρχει θέμα και το κάνουμε χειρότερο. Αυτό και τη μέση. Τώρα, εγώ είχα ένα σοβαρό τραυματισμό παίζοντας μπάσκετ πριν 6-7 χρόνια, το οποίο τραυματισμό έκοψε το χιαστό και πήραξε και κάτι άλλα πράγματα, τα οποία οι γιατροί δεν ήταν βέβαιοι ακριβώς τι έγινε. Αν υπήρχε δηλαδή μηνίσκος κομμένος, αν ο πλάγιος είχε πρόβλημα. Τέλος πάντων, η κατάσταση ήταν λίγο φρικτή. Παρ' όλα αυτά, η προσέγγιση μου ήταν η εξής. Αφού μπορούσα να πατήσω το πόδι μου χωρίς βοήθεια και να κάνω έτσι κάποια δειλά βήματα,
ξεκίνησα τα καθίσματα στο Εύρος που δεν πονούσα, με άδεια μπάρα. Λοιπόν, δεν θυμάμαι τώρα πόσες επαναλήψεις έκανα, μπορεί να έκανα 10 ή 15, δεν το θυμάμαι αυτό. 3 σετ. Και αύξανα το βάρος σταδιακά. Πέρασαν λίγες εβδομάδες και μπορούσα να σπάσω και το παράλληλο. Και εκεί πάλι άρχισα να φορτίζω πάλι την κίνηση με περισσότερα κιλά. Πρώτα Εύρος λοιπόν και μετά φορτίο. Ναι, πρώτα το Εύρος και μετά το φορτίο, ναι. Λοιπόν, στη συνέχεια, αφού ένιωσα και λίγο καλύτερα, άρχισα να βάζω και ραπ στα αγώματα. Βοηθούσε κάπως και το ψυχολογικό κομμάτι, αλλά και την αίσθηση της σταθερότητας και ότι δεν υπάρχει και πόνος. Λοιπόν, αυτά βοήθησαν αρκετά. Κατέληξα λοιπόν σε 4 μήνες να κάνω πολύ κοντά στα ρεκόρ, χωρίς χειρουργείο. Δεν έχω κάνει χειρουργείο. Ενώ σου είχαν πει να κάνεις χειρουργείο. Κάποιοι πρότειναν. Ένας γιατρός μου είχε πει μην κάνεις χειρουργείο, παίξε μπάσκετ κανονικά και να κάνεις θα έχεις στα αθλήτητα στα 15 χρόνια. Δηλαδή, σύμφωνα με μελέτες μου είπε ότι είναι σαν να μην την κάνεις. Το αποτέλεσμα θα είναι το ίδιο. Ναι. Τέλος πάντων μου είχε πει μην κάνεις και καθίσματα όμως. Ναι, η λογική των γιατρών είναι πονάει κεφάλι, κόψει κεφάλι. Ναι, εντάξει. Και μην ξεπεράσει τις 90 μοίρες. Τώρα βγάλω πυρηνοκονομόνιο εγώ να κοιτάζω το γόνατο αν πήγε στις 90 ή στις 92 ή στις 89, ας πούμε. Ανοησίες. Τέλος πάντων, εντάξει, δεν φταίνει γιατροί, εκπαιδεύτηκα με αυτόν τον τρόπο. Τι να πω. Λοιπόν, οπότε καλά τα κατάφερε εκεί σε αυτό το κομμάτι του τραυματισμού. Και όπως είχαμε πει την άλλη φορά, ένας άλλος ας πούμε που έχει να κάνει με τένοντες στα γόνατα, η προσέγγιση μου ήταν η εξής, ότι τα sleeves με την πίεση που ασκούνε στην άρθρωση και γύρω στα μαλακά μόρα και τα λοιπά, σε κάνουν να μην νιώσεις τον πόνο όπως είναι, τον καλύπτουν. Οπότε σκέφτηκα να μην φοράω sleeves. Και αυτό γίνεται χειρότερο με τα stiff sleeves που ευτυχώς καταργήθηκαν, παρόλο που πέταξε με 100 ευρώ. Εντάξει, εγώ δεν σου είπε παιδιά, πώς τα λένε, stiff. Ακόμα μεγαλύτερη διαφορά, στο λέω εγώ. Ναι. Εγώ προπονητικά φοράω κάτι παλιά SBD. Παλιά τώρα προ 7 ετίας, ας πούμε. Ναι, ναι. Ωραία, τα οποία είναι και στο νούμερό μου για προπόνηση, δεν βοηθάνε σχεδόν καθόλου. Αυτά όντως μου ζεσταίνουν το πόδι. Ενώ φορούσα τα αγωνιστικά μόνο για κανένα 2 σετ, μια φορά την εβδομάδα, μόνο για προετοιμασία. Με τα αγωνιστικά δεν νιώθεις τίποτα. Αλλά ενδέχεται να μην νιώθεις τίποτα γιατί την άλλη μέρα ένα σκουπίδι από τον πόνο. Ναι. Γιατί τον κρύβουν το πόνο. Βγάζει νόημα. Λοιπόν, και όπως λέμε, είπαμε, βοήθησε να τροφοδοτήσω λίγο το μυαλό μου στο πώς παράγει το πόνος, δηλαδή πόσο σταθερά είναι τα γόνατά μου. Δηλαδή, είχα την τάση να κάνω το knee slide που λέμε, στα καθίσματα, στο κατώτερο. Τι είναι slide, να μπει μέσα, τι είναι slide. Να πηγαίνει προς τα μπροστά, ενώ κατεβαίνω ακόμη. Το ιδανικό είναι να βάλεις τα γόνατά σου στη θέση που πρέπει να πάνε, γύρω στο μισό του εύρους κίνησης. Εννοείς ότι κατέβαινες και πήγαινε το γόνατο μπροστά. Ναι, συνέχισε να πηγαίνει μπροστά, ναι. Και γιατί είναι πρόβλημα αυτό, υποτίθεται? Καλά, αφενός μένει γιατί τα hamstrings τα χαλαρώνεις. Από την άλλη βάζεις περισσότερο στρες στα γόνατα. Δηλαδή το στρες δεν πηγαίνει στα ισχύα. Ναι. Εντάξει, δεν ξέρω κατά πόσο συμφωνώ με τη λογική αυτή, γιατί είναι άμα τα αποφορτίζει συνέχεια τα γόνατα δεν πρόκειται να δυναμώσουν ποτέ μετά. Αλλά... Ναι, όχι. Ξέρεις τι γίνεται όμως. Δημιουργείς μεγάλη ροπή ξαφνικά. Αυτό ναι. Εκεί που δεν το είπαμε. Έτσι, αυτό είναι το θέμα. Δηλαδή η ροπή και στους τένοντες, όχι στην άρθρωση. Οι τένοντες είναι το πρόβλημα. Λοιπόν, οπότε
επανατροφοδότησα το μυαλό μου με νέες πληροφορίες, λίγο ή μάλλον πιο πρωτόγονες, δηλαδή βασίστηκα στα ερεθίσματα που δέχει το σώμα μου, δηλαδή όχι στα τεχνητά που δημιουργεί το sleeve. Λοιπόν, και βοήθησε πάρα πολύ αυτό. Θέλω, δηλαδή, αν θυμάμαι καλά, γιατί αυτό έγινε πριν στις αρχές του φθινοπόρου, μετά το Patras Challenge, στο οποίο δεν είχα δηλώσει συμμετοχή, αλλά δεν είχα πάει. Βελτιώθηκε γρήγορα η κατάσταση. Πάλι και εκεί πολύ λίγα κιλά, δηλαδή λιγότερα από 100 στην αρχή. Έτσι, δηλαδή δεν είχε πιάσει κατάθλιψη με αυτό το πράγμα. Στην αρχή, ξέρεις, να έχεις τόση δύναμη για τον εαυτό μου, λέω. Να έχω 250 πλάς πεντάρα και να βάζω 120 κιλά ή, ξέρω εγώ, 70 να κάνω πεντάρες. Να σου πω μια ιστορία σε αυτό το θέμα εδώ πέρα που είσαι πάρα πολύ κοντά. Επανέρχομαι λίγο στο γεγονός το γιατί να πηγαίνεις γυμναστήριο και να μην κάνεις σπίτι σου προπόνηση. Δεδομένου ότι δεν είσαι Σαουδάραβας να έχεις γυμναστήριο σπίτι σου. Το 21 στο Πανελλήνιο, εγώ θα κατέβηκα τότε τελευταίο αγώνα το 18 και από το 18 κατέβηκα το 21. Με τις καραντίνες και με αυτά ήταν λίγο, δεν γινόντουσαν και αγώνες κάποια φάση και δεν είχα πάει κι εγώ σε αγώνες γιατί περίμενα να γίνουν άλλη χρονιά. Δηλαδή μια χρονιά δεν είχα πάει εγώ επίτηδες και την επόμενη που ήθελα να πάω δεν γινόντουσαν, κάπως έτσι. Ναι. Ωραία. Τότε το 21 ήταν, ξέρω εγώ, Δεκέμβριο ο αγώνας και γύρω στον Οκτώβριο, κάπου εκεί πέρα, κάπως έστριψε το γόνατό μου σε ένα κάθισμα. Τι εννοώ έστριψε? Εγώ τότε έκανα με ανοιχτή στάση κάθισμα και κάπως είχα ξεχάσει να τα πολύ ανοίξω τα γόνατα. Και όταν το καλάμι, άμα θα έπρεπε να κάνει αυτή την κίνηση, ξέρω εγώ, ήταν μέσα έτσι. Και κάπως σαν να έστριψε έτσι το γόνατο κάτω. Το οποίο με διέλυσε αυτό το πράγμα. Πονούσε μόνο στα καθίσματα. Πολύ. Ιδιαίτερα με είχαν βάθος. Πονούσε και στη σούμο της άρσης. Παραδόξως δεν πονούσε στο leg extension. Ναι, δεν πονάει. Ωραία. Ναι, αυτό το leg extension εμένα όμως μέσωσε. Γιατί εγώ από τον Οκτώβριο μέχρι τον Δεκέμβριο έκανα σχεδόν εξ ολοκλήρου leg extension και όχι σε όλο το εύρος. Είχα κόψει λίγο εύρος γιατί πονούσα από εύρος εκεί πέρα. Έκανα σχεδόν εξ ολοκλήρου leg extension και Romanian deadlift. Σούμο δεν έκανα σχεδόν καθόλου. Και κάθισμα είχα κάνει μέσα σε 1,5 μήνα 5 μονές στα 185 κιλά. Μάλιστα. Που ήταν το φορτίο που ήταν ανεκτός ο πόνος για μία φορά. Ωραία. Και δεν είχε βάθος καμία από αυτές τις φορές. Ωραία. Και το έκανα αυτό για να περάσει ο πόνος, ας πούμε. Και πέρασε. Και πήγα, όχι εξ ολοκλήρου κιόλας, και πέρασε, ας πούμε, το περισσότερο. Και πήγα στον αγώνα και έβγαλα 2,45 κάθισμα, που ήταν ρεκόρ τότε. Και 2,90 σούμο, το οποίο ήταν επίσης ρεκόρ. Και είναι κανένα τρίμηνο ακόμα να περάσει το γόνατο τελείως. Αλλά που θέλω να φτάσω, ότι αυτός ο αγώνας δεν θα συνέβαινε αν εγώ δεν είχα το leg extension στη διάθεσή μου. Ναι, ισχύει αυτό. Ισχύει αυτό. Και κάτι αντίστοιχο που λες, έχω πάθει κι εγώ μετά τον τραυματισμό, αφού πήρα τα πάνω μου και νομίζω λίγο πριν το Πανελλήνιο, τον πρώτο μου αγώνα. Λοιπόν, θέλω να κάνω ρεκόρ τότε 240 κιλά για 5 επαναλήψεις. Τα καταφέρνω στο πρώτο σετ. Ήταν 2 σετ να κάνω. Στο δεύτερο σετ, επειδή έκανα σε κροσφιτάδικο και ήταν η ώρα που ξεκινούσαν τα ομαδικά, πώς τα λένε αυτά, και τα WOD, πώς τα λένε. WOD, ναι. Ναι, WOD τα λένε, αλλά WOD προφέρεται, τέλος πάντων. Με όμικρο, ναι. Ναι. Εντάξει, το αγρίνο μπορεί να ήταν κι αλλιώς, αλλά τέλος πάντων. Το λένε, ναι. Λοιπόν, είχα απέναντί μου πόδια να έρχονται προς το μέρος μου και δίπλα μου να ταλαντώνονται, να κάνω αυτό το keeping που κάνουν, πώς το λένε, το butterfly, πώς τα λένε. Ναι, τα pull-ups που δεν είναι pull-ups.
Ναι, λοιπόν, με αποσυντώνησε, πάω να κάνω την 4η επανάληψη και κάνω ακριβώς αυτό που περιέγραψες εσύ, περιστροφή πάνω στην κνήμη. Όλο μου το σώμα ένιωσα περιστροφή εδώ πάνω. Ναι. Λοιπόν, το αποτέλεσμα ποιο ήταν? Το αποτέλεσμα ήταν να ξανανιώσω πόνους που είχα να νιώσω από την αρχική φάση του τραυματισμού, 2 χρόνια πριν. Και το physical therapy ήταν leg extensions και box squat σε πιο μεγάλο ύψος από το Τα έκανες μόνος σου, έτσι? Ορίστε. Τα έκανες μόνος σου ή με φυσικοθεραπευτή? Όχι ρε, μόνος μου. Ναι. Ναι. Οι φυσικοθεραπευτές τι να προσφέρουν? Λίγο ρεύμα, λίγο... Τι άλλο? Το ίδιο πράγμα να σου πει να κάνεις. Ναι, λέιζερ, ποιο? Άμα είναι καλός, θα σου πει να κάνεις το ίδιο πράγμα. Κόψε εύρος, κόψε αυτό και κάνε λίγο extension. Ναι, εντάξει, άμα είναι καλός. Εγώ είχα πάει σε έναν... τυχαία είχα μιλήσει μαζί του. Δεν είχα πάει για ραντεβού δηλαδή, ούτε πονούσε ούτε κάτι. Και είχαμε πιάσει την κουβέντα και μου λέει: εσύ τόσα χρόνια βάρη δεν έχεις τραυματισμούς και αυτά? Και του λέω: έχω τα πάντα, ξέρω εγώ. Και μου λέει: και τι κάνεις? Δεν πας να φυσικοθεραπευτεί? Όχι, λέει, το φτιάχνω μόνος μου. Πώς θα φτιάξεις? Μου λέει. Και του λέω: έτσι και έτσι, ξέρω εγώ. Και μετά μου λέει: εντάξει, εμείς κλέψα, μου λέει. Εντάξει. Είναι οι κροσφυτάδες, εντάξει, μπορούν να πάνε οι κροσφυτάδες, δεν πειράζει. Ισχύει, οι κροσφυτάδες είναι ιδανικός πληθυσμός για τους φυσικοθεραπευτές. Δηλαδή, όποιος άνθρωπος σκέφτηκε ότι το να κάνει snatch 30 επαναλήψεις είναι καλή ιδέα, πιστεύω το αξίζει μόνιμη συνδρομή σε φυσικοθεραπευτή. Έχω δει άνθρωπο να σκάει μπάρα πίσω στο σβέρκο. Ouch. Ναι. Και δεν έκανε και πολλές επαναλήψεις. Ρε φίλε, εντάξει, αυτό είναι πώς να σκοτωθείς τώρα, δεν είναι άθλημα. Ναι. Εντάξει, δηλαδή καταλαβαίνω ότι ο μέσος σχόμενος βαριέται που ζει, αλλά μην το πάμε και έτσι τώρα. Να σου πω κάτι, είναι και λίγο βαρετά τα βάρη. Ισχύει, ναι, εμένα μου το λες. Και ξέρεις πόσες φορές λέω βαριέμαι να κάνω προπόνηση. Όχι μόνο έτσι, σαν θέαμα, είναι βαρετά. Άλλο το να βλέπεις μπάλα, ας πούμε. Ναι, ισχύει αυτό. Βέβαια. Και το να κάνεις το ίδιο ξανά. Και αυτό, και εκεί βαριέσαι. Ναι, ισχύει, ναι. Δηλαδή πόσα 3x5 θα κάνεις το κάθισμα? Εγώ άμα τα κάνω, ρε φίλε, 5 φορές βαριέμαι, μετά θέλω να κάνω κάτι άλλο. Το παλεύεις και αυτό βέβαια, βρίσκεις τρόπους να κάνεις κάτι διαφορετικό, έτσι. Και για όσο έχετε προπονητή, πείτε στον προπονητή: φίλε, βαριέμαι αυτή την άσκηση, βαριέμαι αυτό το πράγμα, θέλω να αυτοκονήσω κάθε φορά που το κάνω. Από τη βαρεμάρα, βρες μου κάτι παρόμοιο. Υπάρχουν 10 τρόποι να κάνεις το ίδιο πράγμα, δεν είναι ένα πράγμα. Ναι, εντάξει. Δεν λέω ότι απαραίτητα, ρε παιδί μου, μπορεί να είναι κάποιοι τρόποι που να μην δουλεύουν καλά. Δεν λέω αυτό. Έτσι μπορεί να λες για τον γενικό πληθυσμό. Ναι. Θέλω να σου πω, ρε Ανέστη, με συγχωρείς. Δηλαδή, άμα τα 3 σου πεντάρια δεν είναι στο ίδιο φορτίο, και είναι το ένα το πεντάρι βαρύ και τα άλλα 2 πιο ελαφριά, θα έχει μεγάλη διαφορά στο ερέθισμα? Όχι. Ναι. Συμφωνώ. Μπορεί να μην βαρεθείς να το κάνεις αυτό. Να είναι το ένα σου σετ, ξέρω εγώ, εξάρι, το άλλο πεντάρι, το άλλο τεσάρι, ξέρω εγώ, θα έχει μεγάλη διαφορά στο ερέθισμα? Υπάρχουν πολλές μικροπαραλλαγές που να μην βαριές στη ζωή σου. Ναι, με αυτή την έννοια συμφωνώ. Και να προοδεύσεις. Αυτό λέω. Δεν είναι ανάγκη να αλλάξει άθλημα. Ναι. Και για όσους δεν ασχολούνται επαγγελματικά ή ξέρω εγώ, στον ίδιο βαθμό χόμπι, να το πω έτσι, με το αντικείμενο, μπορείς να πας και πιο έξω. Δηλαδή μια προπόνηση τύπου Westside που λες, άμα αφορά έναν πιο γενικό πληθυσμό που αντί να κάνει CrossFit πάει και κάνει αυτό το πράγμα και μαζεύονται κάθε Παρασκευή και μαξάρουν πάγκο και κάθε Δευτέρα και μαξάρουν κάθισμα, ας πούμε, και κάνουν κύκλο τις παραλλαγές και κάνουν κόντρες στους πίνακες και αυτά, αυτό είναι μια πάρα πολύ ευχάριστη προπόνηση να το κάνει πολλοί κόσμος. Και φτιάχνεις και community έτσι, ας πούμε, και μαθαίνει ο ένας τον άλλο και θα δυναμώσουν και όλοι μαζί. Μπορεί να μην είναι βέλτιστο, σίγουρα δεν θα είναι βέλτιστο. Γιατί όταν θα έχει βάλει σε 10 διαφορετικά άτομα να κάνουν την ίδια ακριβώς άσκηση για τα ίδια σετ αναλήψεις και το μόνο που αλλάζει είναι τα κιλά, ας πούμε, δεν θα είναι βέλτιστο για όλους. Δεκτό. Θα είναι όμως κομπλέ για όλους, βέλτιστο για κανέναν ενδεχομένως, και θα πάνε όλοι μπροστά. Ισχύει. Ναι, συμφωνώ. Τους καλύψαμε στους τραυματισμούς, έτσι. Πιστεύω, ναι.
Λοιπόν, θες να πάμε στο sport science εισαγωγικά? Ας το πούμε και το sport sciences, να φύγει και αυτό και αν προλάβουμε κάτι άλλο. Λοιπόν, Ναι, μην μείνουμε πολύ σε αυτό. όχι. Λοιπόν, τώρα αυτή η επιστήμη είναι σχετικά νέα. Παρ' όλα αυτά έχει κληρονομήσει όλες τις παθογένειες που έχουν οι προηγούμενες επιστήμες, οι οποίες ανήκουν στην κατηγορία των μαλακών επιστημών. Μία βασική παθογένεια είναι η εξής. Δεν φταίει η επιστήμη η ίδια. Είναι ότι δεν είναι μαθηματικοποιημένη. Και επειδή δεν είναι μαθηματικοποιημένη, δεν είναι αντικειμενική. Δηλαδή, χάνεις ένα πολύ ισχυρό εργαλείο για να βρίσκεις την αλήθεια. Άμα θέλετε να μάθετε μαθηματικά παρεπτόντως, επιθετικό μάρκετινγκ από τον κύριο Ανέστη Τσαπακίδη, που είναι μαθηματικός και κάνει ιδιαίτερα. Ναι. Και με αρκετά λεφτά σας κάνει και online coaching στα μαθηματικά. Λοιπόν, ναι, νους υγιής είναι σωματιγίες που λέμε. Λοιπόν, τώρα θα πει κάποιος ως αντιεπιχείρημα, ναι, μα χρησιμοποιούμε στατιστική. Ναι, η στατιστική δεν χρησιμοποιούμε για να μαθηματικοποιήσουμε, δηλαδή να δημιουργήσουμε μια θεωρία η οποία μπορεί να περιγραφεί με μαθηματικά. Λοιπόν, όπως έχει καταφέρει η φυσική, για παράδειγμα. Ένας νόμος φυσικός είναι μια μαθηματική εξίσωση στην ουσία. Ναι. Ή μια φυσική θεωρία είναι μια μαθηματική θεωρία. Αυτό δυστυχώς ακόμη δεν μπορεί να γίνει, γιατί δεν φταίνε οι επιστήμονες της φυσικής αγωγής, πώς το λένε τώρα στα ελληνικά. Το sport science. Sport ή exercise scientists. Ναι, scientists. Λοιπόν, γιατί είναι υπερβολικά πολύπλοκο το φαινόμενο να περιγραφεί με εξισώσεις. Λοιπόν, ένα άλλο πρόβλημα που έχουν είναι το εξής, που είναι γενικότερη τάση στην επιστήμη. Αυτό στη φυσική είναι επιτυχημένο ως ένα βαθμό, είναι ο αναγωγισμός, όπου προσπαθούμε για να περιγράψουμε κάτι, το πηγαίνουμε σε κατώτερο επίπεδο. Για παράδειγμα, αν θες να μιλήσεις για τις ιδιότητες ενός υλικού, όπως είναι ο σίδηρος, πας σε επίπεδο ατόμων. Ναι, για αυτό κάντε λίγο στην προπόνηση, γιατί θα φάμε skip κατευθείαν. Ναι. Λοιπόν, δηλαδή υπάρχει μια τάση να πηγαίνεις σε κατώτερο επίπεδο, δηλαδή να πας σε κυταρικό επίπεδο. Τι να σου πει στο κυταρικό επίπεδο, το ποιο πρωτόκολλο πρέπει να χρησιμοποιήσεις, για παράδειγμα, για να αυξήσεις τη δύναμη σε έναν πολύ πιο προχωρημένο αθλητή. Ναι. Στην ουσία δεν θα σου πει τίποτα. Πρώτα απ' όλα το βασικό κενό είναι ότι δεν γίνονται έρευνες σε προχωρημένους αθλητές. Ναι, εντάξει, είναι και αυτό. Ναι, αυτό θα το έλεγα λίγο παρακάτω. Λοιπόν, δηλαδή οι έρευνες που γίνονται σε ένα δείγμα το οποίο δεν είναι αντιπροσωπευτικό. Βρίσκεις κάτι φοιτητές, τους ρωτάς ασκείσαι, πας σε γυμναστήριο κτλ. Σου λέει πάω, εντάξει, και κάνεις επιλογή τύπου βρήκαμε 10 άτομα τα οποία γυμνάζονται 6 μήνες. Ναι, που κάνει μπάσκετ 6 μήνες. Μπράβο, ναι. Τι είναι αυτό το 6 μήνες? 6 συνεχόμενοι, ποιο άθλημα, τι κάνουν στο γυμναστήριο? Αυτά δεν είναι. Ναι, πολλά δεν ελέγχονται από αυτά. Και αυτά που ελέγχονται πάλι δεν φτάνει το να κάνεις 6 μήνες βάρη και ένα χρόνο βάρη. Ναι, λοιπόν, καταλήγουμε στο ότι γίνεται ένας κακός σχεδιασμός στα πειράματα. Ναι, advanced trainees με 140 κιλά κάτσμα. Ναι. Όπως ας πούμε για παράδειγμα ότι έχω στο μυαλό μου μία έρευνα που είχα δει πολλά χρόνια πριν, η οποία κατέληξε στο συμπέρασμα ότι front squat και back squat δεν έχουν καμία διαφορά
στην επιστράτευση των μυϊκών ινών του τετρακεφάλου, ας πούμε, για παράδειγμα. Λοιπόν, στην οποία έρευνα τι κάνανε, τους δώσαν οδηγίες για το πώς θα εκτελέσουν την κίνηση. Η κίνηση έγινε σε μηχανή Smith και η απέτηση ήταν και στις δύο παραλλαγές ο κορμός να είναι κάθετος στο έδαφος και να μην υπερβούν τις 90 μοίρες στο γόνατο. Έτσι. Και το συμπέρασμα ποιο ήταν, ότι στην ουσία αυτό το σκότ έκανε και στις δύο περιπτώσεις. Έτσι. Ναι. Απλά η μπάρα ήταν μπροστά στη μία, την άλλη ήταν πίσω. Ναι. Όλοι οι περιορισμοί περί κέντρου βάρους και γωνιών, ας πούμε, φύγανε από την εξίσωση. Ναι, τα βγάλαμε. Αυτές οι μεταβλητές δεν μας ενδιαφέρουν, δεν μας αφορούν. Δηλαδή, μπαίνουν σε μια κατάσταση πολλές φορές όταν προσπαθούν να παρατηρήσουν την πραγματικότητα, να επεμβαίνουν στην πραγματικότητα. Ναι, σε σημείο που δεν δουλεύει. Ναι, δηλαδή δεν πήγανε να ελέγξουν ασκούμενους κανονικούς σε γυμναστήρια. Τους κάνανε δηλαδή πώς είναι τα ποτικάκια συγκεκριμένα κολονοποιημένα, συγκεκριμένου τύπου που κάνουν τα πειράματα στα φάρμακα, κάτι αντίστοιχο κάνουν και με τους ασκούμενους. Ότι αφαιρέσανε τόσο πολύ τους μεταβλητές που δεν έμεινε καμία να εξετάσουν στο τέλος. Ναι. Τα αξιομείωσαν όλα. Έτσι. Ένα άλλο ωραίο παράδειγμα. Έτσι. Και είναι και δύσκολο να μαζέψεις και advanced πληθυσμό να κάνει αυτά που λες. Γιατί άμα έρθει ο άλλος και μου πει εμένα, φίλε, θες να συμμετάσχεις σε μια έρευνα για να σου δώσει ένα χιλιάρικο, ξέρω εγώ, σε 3 μήνες και να κάνεις ό,τι πλακία μου κατέβει μέσα στο κεφάλι για 3 μήνες, εγώ θα πω όχι, φίλε, θέλω, ευχαριστώ πολύ. Ναι. Και χρησιμοποιήσει και πολλές φορές και τα δεδομένα τα χρησιμοποιήσει με τέτοιο τρόπο, ώστε πιέζοντας να βγάλεις αυτό το αποτέλεσμα που θες. Δηλαδή δεν πηγαίνεις για να ψάξεις την αλήθεια. Ναι, πηγαίνεις να βγάλεις τον bias που έχεις ξεκινήσει. Μπράβο, να επιβεβαιώσεις τις προκαταλήψεις σου. Έτσι. Δηλαδή, ή αν το πούμε καλύτερα, να είμαστε λίγο πιο ευγενικοί, αυτό που η ενόρασή σου έχει δείξει, ας πούμε. Ναι. Έχω δει εγώ από το προφίλ μου, πούμε, ότι τα front squat είναι ίδια με τα back squat και θα κάνω ό,τι περνάει από το χέρι να βγάλω αυτό το συμπέρασμα. Ή για παράδειγμα το ωραίο που είδα σχετικά πρόσφατα με τα sleeves. Τα sleeves δεν δίνουν καθόλου στο κάθισμα και ο λόγος για τον οποίο δεν δίνουν είναι ότι κάναμε τον έλεγχο, όχι έλεγχο κοιτάζοντας καθίσματα, ο έλεγχος ήταν το άλμα. Ναι, χωρίς βάθος ο άλμα, έτσι. Βέβαια, το άλμα πώς θα γίνει το άλμα. Το άλμα θες ένα τέταρτο του είναι σαν να πεις το αντίστοιχο στο powerlifting, ας πούμε, σαν να πεις ότι τα sleeves στα σκληρά δεν βοηθά στην άρση. Που το ξέρουν και οι πέτρες. Που το γόνατο είναι ήδη σχεδόν τεντωμένο. Και δεν θα κάνουν τίποτα. Ναι. Ωραία. Πήγαινε χώρα το τσιμπέτσι, αυτό τι θα κάνεις. Ναι, οι φίλοι μας λοιπόν πολλές φορές δεν αντλούν πληροφορίες και από ανθρώπους που ασκούνται. Δηλαδή αυτό είναι βασικό σφάλμα που κάνουν. Βέβαια. Εμένα μου είχε πει είχα κάνει ένα σεμινάριο πιο παλιά και μου είχε πει ένας ότι έκανε αυτός, λέει, είχε κάνει 160 πάγκο στα 90 κιλά. Τώρα ο συγκεκριμένος που το είπε, ή αυτό το πράγμα ήταν τελείως ψευδές, ή είχε το σπόντερ να κάνει deadlift, ή τα έκανε μισά, ή κάποιο συνδυασμό από αυτά. Δεν με έπεισε ότι το έχει βγάλει μόνος από τα κιλά. Ωραία. Και μου λέει, να δεις και εσύ, λέει, δεν θα σηκώσεις παραπάνω από αυτά. Ξέρω εγώ. Και μας έλεγε ότι είχαν κάνει και μια έρευνα και τέτοια και οι άνθρωποι έχουν πάρα πολλά κενά γνώσης. Δηλαδή το να μάθεις 10 κουτάκια άσχετα και να πας να μου πεις ότι ξέρω αυτό και αυτό. Ίσον μπορώ να σε προπονήσω. Δεν μπορείς, ρε φίλε. Ναι. Ισχύει, ναι. Δεν μπορείς μερικές φορές υπάρχει τάση η τάση στο διαμαχισμό στα επιμέρους κομμάτια από τα οποία απαρτίζεται το σώμα. Ενώ όλοι ξέρουμε ότι το σώμα είναι ένα σύνολο κομματιών τα οποία αλληλεπιδρούν και αλληλοσχετίζονται. Ναι, απ' την άλλη καταλαβαίνω και το επιχείρημα ότι δεν μπορείς να το ξέρεις όλα. Ναι, εντάξει, δεν λέμε να τα ξέρεις όλα, αλλά... Να είσαι γιατρός και φυσικοθεραπευτής και ταυτόχρονα. Αλλά ρε φίλε, τουλάχιστον όταν βλέπεις κάποιους που είναι in the field, ας πούμε, που είναι στην πράξη και φέρουν αποτελέσματα στον εαυτό τους και σε άλλους ανθρώπους
ξανά και ξανά και ξανά και ξανά, ρε φίλε, κάτι κάνουν σωστά. Βέβαια. Θεωρώ, ας πούμε, αν κάναμε την εξής επιλογή, παίρνουμε τυχαίους επιστήμονες των αθλημάτων, ας πούμε, διαλέγαμε 10 και 10 τυχαίους προπονητές και τους λέγαμε προπονήστε εδώ αυτά εδώ τα άτομα. Ναι, τι συγκρίνεις. Θα είχαν καλύτερα αποτελέσματα. Έτσι. Και θεωρώ το εξής, ότι ας την πω, δεν βρίσκω καλύτερη λέξη, η παράκρουση που ισχύει, η παράκρουση που έχει επικρατήσει με το functional training, αυτό είναι απότοκος των sport science, των sciences. Ναι. Είναι αποκομμένη γνώση, δηλαδή, ας πούμε, από τα πάντα. Ναι. Δηλαδή το επέτρεψαν στην ουσία να υπάρχει. Γενικά είναι όλο αυτό με τα πτυχία και με τα πτυχιακά και όλα αυτά έχει γίνει πλέον ένα τεράστιο σκάμ. Και ότι όποιος έχει το χαρτί έχει τη γνώση και δεν πάει έτσι πάρα πολλές φορές. Ή όποιος διαβάζει τη βιβλιογραφία τα ξέρει όλα. Ναι. Έτσι. Η βιβλιογραφία προτείνει, λέει. Εσύ τι προτείνεις όμως? Γιατί εγώ απευθύνομαι σε έναν άνθρωπο να μου βρει λύσεις. Να απευθύνομαι στο χαρτί. Ναι. Λοιπόν, και θέλω λύσεις εκείνη τη στιγμή. Μπορείς να τις παρέχεις. Ή θα πρέπει τώρα να κατεβάσεις 15 τόμους, ας πούμε, και να ψάχνεις σελίδα-σελίδα, πας και το βρεις. Και πάλι δεν το βρεις. Ναι. Γενικά ο κόσμος όχι βαριέται. Έχει χαθεί το να ψάξω κάτι μόνος μου να δω αν δουλεύει. Έχει δοκιμάσει να δοκιμάσω κάτι να δω αν δουλεύει, να δοκιμάσω το άλλο να δω αν δουλεύει και να το κάνω αυτό 1700 φορές. Ναι. Μέχρι να βγάλω μια άκρη. Όλο αυτό έχει πάει στα σκουπίδια. Το να κάνεις μια προσωπική έρευνα σε εισαγωγικά, ας πούμε, τι ισχύει και τι δεν ισχύει. Και είναι, πήρα τη γνώση έτοιμη, αυτό θα είναι, βαριέμαι να σκεφτώ, το είπε ο τάδε ή που έχει χαρτιά, ίσον αυτό ισχύει. Και μετά πας να το εφαρμόσεις και βλέπεις δεν ισχύει. Και μετά λες, ωραία, άρα φταίει αυτός και θα πάω να βρω άλλον. Φταίς εσύ. Βέβαια, εντάξει, αυτό είναι γενικότερο όμως, γενικότερη νοοτροπία. Όταν λέμε επιστήμονες και ειδικοί, είναι γενικότερη. Απλά στα μαθηματικά ή στην φυσική δεν έχει τέτοια. Ή είναι έτσι, δεν είναι. Και τέλος, αποδεικνύεται αν είναι έτσι ή δεν είναι. Ειδικά στα μαθηματικά. Τώρα στη φυσική μπορεί να ξεφύγει κανένας, δηλαδή έχουν εμφανιστεί έρευνες οι οποίες είναι λάθος. Το μήνα ενοχλείται, κάτι έχει πάει λάθος και κάποιος με παίρνει τηλέφωνο για κάτι να κάνω μια παύση εδώ πέρα. Λοιπόν, είχαμε μια διακοπή. Τέλος πάντων, για να το κλείσουμε το θέμα, βρείτε ανθρώπους που έχουν πετύχει κάτι οι ίδιοι, βρείτε ανθρώπους που έχουν πετύχει κάτι σε άλλους. Shout out στον εαυτό μου. Λοιπόν, και στον Ανέστη που έχει βρει πώς να κάνει 300 κιλά κάτσμα, που λέει σωματικό βάρος των άπειρων κιλών. Και Dodge, ξέρω εγώ, 0, ρε. Dodge, ωραίο αυτό. Μ' αρέσει το Dodge. Τα Dodge αρέσουνε. Ναι, με ζήγηση 2 μέρες, 5 μέρες πριν. Θες να μιλήσουμε για Dodge? Δεν ξέρω, ναι. Λοιπόν, πάμε λίγο. 8 Dodge. 1, 0, 3 και 40. Λοιπόν, Dodge IPF points, GL points, Wilks πιο παλιά, Sinclair για τους αρσιβαρίστες και πολλά άλλα. Τι είναι όλα αυτά? Αυτά είναι φόρμουλες ανταγωνιστικότητας χοντρά-χοντρά, τουλάχιστον αυτό προσπαθούν να πετύχουν. Θα μιλήσουμε κατά πόσο το πετυχαίνουν όντως. Που τι εννοεί ο ποιητής? Ότι έχει τον Ανέστη που είναι 150 κιλά και κάνει 310 κάτσμα, και έχεις, ας πούμε, και εμένα που είμαι 120 και κάνω 290 για παράδειγμα. Τι είναι καλύτερο από τα δύο? Ωραία, αυτό πας να βγάλεις. Άντε πες, αυτό είναι και κοντά στη σύγκριση. Έχεις το Λιάτσι που πάει και κάνει 2,33 στα 66. Τι είναι καλύτερο λοιπόν, το 2,33 στα 66 ή το 310 στα 150? Και τα βάζεις αυτά σε μια φόρμουλα και όλα αυτά που είπαν οι διάφορες συναρτήσεις, διάφορες φόρμουλες, οι οποίες λαμβάνουν υπόψη σωματικό βάρος,
ακριβές κιόλας σωματικό βάρος, όχι της κατηγορίας σου, πόσο ζυγίστηκες όντως. Σύνολο, φύλλο και εξοπλισμό, όχι πάντα τον εξοπλισμό, δηλαδή ας πούμε η IPF βγάζει άλλο σκορ για equipped και άλλο σκορ για raw. Και επίσης βγάζει άλλο σκορ για γυναίκες και άλλο σκορ για άντρες. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από τα εύκολα, που η διαφωνία δικιά μου είναι το ότι γιατί βγάζεις άλλο σκορ για equipped και γιατί βγάζεις άλλο σκορ για γυναίκες. Δηλαδή, στο equipped δεν θα έπρεπε να κάνεις καλύτερο σκορ. Γιατί μου το ακυρώνεις αυτό και μου λες θα περίπου αυτό είναι η ίδια επίδοση, οπότε είναι το ίδιο πράγμα. Ναι. Εμένα δεν μου αρέσει αυτό το πράγμα. Δηλαδή, όταν σηκώνω, ξέρω εγώ, ας πούμε 800 total raw και σηκώνω 1000 equipped, γιατί είναι σαν να μην τα έκανε τα 1000 και να μου λες ότι ανταγωνιστικά είναι το ίδιο πράγμα. Ναι, οκ, αλλά μπορείς να το υπολογίσεις ακριβώς. Όχι. Άστο να υπάρχει λοιπόν, αφού παίζουμε σε διαφορετικό division. Άστο να υπάρχει. Ένα αυτό. Είναι σαν να μου λες, ξέρω εγώ, σαν να κάνεις factor in τα φάρμακα και να μου κάνεις downplay τις επιδόσεις από το untested για να μου ισοφαρίσει ανταγωνιστικότητα στο tested και να πεις ο hack κάνει 1010 ξέρω εγώ στα 90, το οποίο είναι σαν να έκανε 900 στα 90 χωρίς φάρμακο. Είναι βλακία αυτό το πράγμα. Είναι λίγο. Ωραία. Ένα αυτό. Άντρες, γυναίκες. Έχεις ακούσει σε κανένα άθλημα π.χ. Στίβο να πεις Bolt έτρεξε 9.58 και η γυναίκα ξέρω εγώ έτρεξε 11 τόσο, δεν ξέρω πόσο τρέχουν, έτσι το συντύχει το λέω, και να πεις με το σκορ της γυναίκας είναι 9 δευτερόλεπτα sprint, άρα είναι καλύτερα από τον Bolt. Είναι πανηλήθιο αυτό το πράγμα. Γιατί το λέω, γιατί μπαίνεις, άμα μπεις στο Open Powerlifting ή στο Open IPF και δεν βάλεις φύλλο μέσα, σου βγάζεις τις γυναίκες πιο ψηλά από τους άντρες. Ναι. Ναι, αυτό το πράγμα είναι για ποιο λόγο γίνεται. Επειδή η μέση γυναικεία επίδοση είναι στα τάρταρα, έχουμε 10 outliers, ας πούμε, οι οποίες ασχολούνται με το άθλημα πάρα πολύ και όλες οι υπόλοιπες σχεδόν καθόλου. Αυτές τώρα τις έχουμε ανεβάσει όλες να είναι ίσες με τους άντρες, οπότε έχουν ένα γιγάντιο συντελεστή πολλαπλασιασμού, να το πω έτσι, και τα outliers με το συντελεστή αυτό φτάνουν στο Θεό και ξεπερνάνε τους άντρες. Ναι, να το σημειώσουμε αυτό, ότι λαμβάνονται υπόψη οι επιδόσεις, το μέσος όρος για να βγουν αυτά τα... Ναι, αυτό λέω. Ότι ξεκινώντας με σύγκριση των μέσων όρων, φεύγουμε τελείως εκτός τα outliers και βγάζουμε η Άγκατα Σίκο, όπως λέγεται αυτή, είναι καλύτερη, ξέρω εγώ, από το Ράσελ Όρχη. Δεν είναι όμως, ρε μπρο. Αυτό δεν το λέω τώρα να συγκρίνουμε. Όντως μπορεί να έχει την ίδια ανταγωνιστικότητα, αλλά δεν έχει καμία πώς να το πω, ουσία σαν σκόρ αυτό το πράγμα. Δεν μας λέει κάτι. Δηλαδή το να τους βάλεις σε σειρά και να τους συγκρίνεις δεν μας λέει κάτι. Είναι σαν να συγκρίνεις φάρμακο χωρίς φάρμακο, στολές χωρίς στολές, είναι ηλίθιο. Εμένα το περισσότερο, αυτό που μου αρέσει περισσότερο είναι το ότι γίνει δεκάτα, ας πούμε, και το ανεβάζεις. Τι γίνεται? Κάνεις κάτι σωματικό βάρος, στο σωματικό βάρος και ανεβάζεις τα dots. Ενώ μπορεί να έχεις το ίδιο σύνολο. Δηλαδή, άμα είσαι 100 κιλά και πας σε 90 και κάνεις το ίδιο σύνολο. Ναι. Θεωρητικά είναι βελτίωση αυτό το πράγμα, ναι. Όχι, περίμενε. Είσαι μέχρι την προηγούμενη μέρα 100 κιλά. Ή μάλλον δεν το έθεσα σωστά. Σε όλη σου την προπόνηση είσαι 100 κιλά. Και κατεβαίνεις στον αγώνα 90. Ναι. Γιατί έκανες, ξέρω εγώ, αλχημίες. Ναι. Το κάτι τέλος πάντων. Λοιπόν, και ζυγίζεσαι όχι 2 ώρες πριν τον αγώνα, 24 ώρες. Ναι. Και είσαι άλλος άνθρωπος στον αγώνα. Και στον αγώνα, ναι, είσαι άλλος άνθρωπος. Έτσι. Ναι. Γιατί μετά αποκτάς μέσα σε ένα 24ωρο, υπάρχει δυνατότητα να αποκτήσεις πάλι το σωματικό βάρος με το οποίο έκανες προπόνηση. Ναι. Γι' αυτό υπάρχει 2ωρη ζύγιση. Βέβαια. Παλιότερα, δεν ξέρω, στην Αμερική τέλος πάντων, η ζύγιση γινόταν μετά τον αγώνα. Ναι. Το έχω ακούσει σε ένα άθλημα, τώρα δεν ξέρω αν υπάρχει ακόμα αυτό το πράγμα, το οποίο λέγεται strength lifting και έκανε σκάθισμα overhead press και conventional deadlift, δεν αφήνανε σούμο.
Και Ναι, θα ονομάζανε. Ο Μάρκ Ρίπερ το έφτιαξε αυτό. Μπράβο, αυτός. Και τα κάνανε way out, ξέρω εγώ, μετά τον αγώνα ζυγιζόσουν. Και δεν είχε και εντολές κιόλας. Ναι, δεν είχε και εντολές, αλλά έπρεπε να εκτελέσει σαν να είχε. Ναι, άλλο αυτό. Ναι. Ναι. Εντολές δεν είχε όμως. Τι λέει, δεν θα παίζει ρόλο ο κριτής στην κίνηση. Αν την εκτέλεσε σωστά, την εκτέλεσε. Θα κρίνει ο κριτής αν την εκτέλεσε σωστά και τελείωσε το θέμα. Τέλος πάντων, εντάξει. Όλα αυτά είναι και κατά πόσο υπάρχει κάποιο αντικειμενικό στάνταρτ για να συγκριθείς. Δηλαδή, ωραίο αυτό όλο, μπορεί να μου αρέσει σε μένα και σένα. Άμα αρέσει μόνο σε μένα και σένα και δεν το κάνει κανένα άλλο, δεν έχει νόημα ύπαρξη. Ναι, ισχύει. Δηλαδή, το να πηγαίνει σε έναν αγώνα να παίζει μόνο και να λες κέρδισα, δεν έχει ιδιαίτερο νόημα. Το έχω κάνει εγώ 4 φορές. Ρε φίλε, εσύ αναγκάζεσαι να το κάνεις όμως. Ορίστε. Εσύ αναγκάζεσαι να το κάνεις. Ναι. Εσύ πας εκεί που είναι ο περισσότερος ανταγωνισμός και τυχαίνει ο περισσότερος ανταγωνισμός να είναι 0. Ωραία, είναι κατά λάθος. Μερικοί κυνηγάνε το μηδενικό ανταγωνισμό. Α, ναι, εντάξει. Θα πάω εκεί επειδή δεν έχει κανέναν. Θα πάω στην IPL για παράδειγμα, ή δεν θα πάω στην IPF, γιατί στην IPL φέτος δεν θα παίξει κανένας δυνατός και θα πάω να το πάρω εγώ το μετάλλιο. Έχει ουσία αυτό το μετάλλιο να το πάρεις? Όχι. Ναι, εν πάση περιπτώσει, στα Dodge λοιπόν, η κύρια διαφωνία μου λοιπόν την είπα. Η δευτερεύουσα διαφωνία μου είναι ποιος ο λόγος ύπαρξης. Δηλαδή είναι σαν να συγκρίνεις ένα αγροτικό με μια Φόρμουλα 1. Και να λες ποιον καλύτερο. Καλύτερο για τι πράγμα, ρε. Δηλαδή. Με πιάνεις το Ναι, κατάλαβα τι λες. Αλλά το πρόβλημα είναι το εξής. Επειδή το άθλημα θέλουν να μεγαλώσει, ας πούμε, και να δώσει κίνητρα στον κόσμο, υπάρχουν και τα έπαθλα. Δεν μπορούν να δίνουν έπαθλα σε όλες τις κατηγορίες τους πρώτους. Είναι λίγο δύσκολο. Ότι είναι θέμα χρηματικό, μιλάμε. Ναι. Γι' αυτό και υιοθετήθηκε μετά αργότερα. Κάποιος σκέφτηκε πώς θα τους συγκρίνω και οι ομοσπονδίες είπαν ωραίο εργαλείο για να βγάζουν τον καλύτερο και να δίνουν τα χρήματα σε αυτό. Εγώ πιστεύω ότι θέλει πάρα πολύ δουλειά η φόρμουλα, ότι δεν είναι εντάξει και τα IPF points ακόμα δεν είναι εντάξει. Ναι, δεν τα έχω κοιτάξει ακριβώς. Η IPF έχει κάνει publish, έχει ένα PDF που είναι 14 σελίδες. Το έχω διαβάσει το 2019 αυτό το πράγμα. Και έλεγε πώς βγαίνουν, ξέρω εγώ. Και ουσιαστικά σου λέει πόσο δεξιά ή αριστερά είσαι στην κανονική κατανομή. Ποια κανονική κατανομή, δηλαδή τι να κάνουμε τώρα? Το Μυρμήγκι είναι ο καλύτερος λίφτερ από όλους μας τώρα. Που βραβεύσουμε ένα Μυρμήγκι. Ναι. Κάπως το κάνουμε με τα βάθρα. Όταν αυξάνεις ύψος, δεν μπορείς ανάλογα να αυξήσεις τη δύναμη. Βεβαίως. Το μόνο πράγμα που έχω δει το οποίο να αξίζει και το κάνουν στο Sheffield, ναι, είναι να πάρεις ποσοστό της κατηγορίας κιλών σου. Δηλαδή, πόσο είναι το ρεκόρ στην κατηγορία του Ανέστη, ξέρω εγώ 1152,5 που το έχει κάνει ο Χεσούς. Πόσο έχει ο Ανέστης, έχει 740, 750, πόσο έχει κάνει? 760. 760, ωραία. 760 δια του 1152,5 βγάζει τόσο της 100, ξέρω εγώ. Βγάζει 70% ας πούμε το ρεκόρ. Και τι έχει κάνει, ξέρω εγώ, ο Δρόσος? Έχει κάνει 785 δια 978,5 που είναι του Κορνίλιου στο ρεκόρ. Βγάζει ένα τάδε ποσοστό. Ποιο ποσοστό είναι καλύτερο από τα δύο? Ξέρω εγώ, το τάδε. Ο τάδε κερδίζει. Αυτό είναι το μόνο πράγμα που στέκει στο κεφάλι μου. Και γιατί το λέω? Γιατί έρχεται ο ελαφρύς και σου λέει ναι φίλε, εσύ έχεις πολύ παραπάνω εμείς. Ναι, okay. Πρώτα απ' όλα, επειδή είναι όλα τα κόκαλα πιο μακριά, μου ασκούνται μεγαλύτερες ροπές από τα ίδια ακριβώς φορτία. Άρα είναι αντικειμενικά πιο δύσκολο το κάθε lift για οποιοδήποτε δεδομένο φορτίο. Αν βάλεις εσύ 200 κιλά και βάλει και ένας 1,5 μέτρο 200 κιλά, δεν είναι το ίδιο πράγμα τα 200 κιλά. Έχουν άλλη ροπή στις αρθρώσεις. Το οποίο δεν γίνεται πλήρως offsetted, ας πούμε, από το γεγονός ότι κουμπώνε πιο κάτω οι τένοντες οι δικοί μας τα οστά, ας πούμε. Δεν ακυρώνει το ένα το άλλο. Για όσοι δεν καταλαβαίνουν τι λέω, εσωτερικοί μοχλοβραχίονες είναι εκεί που κουμπώνει το οστό, ο τένοντας στο οστό, και ο εξωτερικός μοχλός είναι τη ροπή ασκεί το κιλό σε σένα.
δεν ισοφαρίζεται το άλλο. Ένα πρόβλημα. Δεύτερο πρόβλημα. Τελείως διαφορετικό εύρος κίνησης αναλογικά. Όταν ο άλλος είναι 1,5 μέτρο και κάνει deadlift και η μπάρα στέκεται 22,5 πόντους από το έδαφος, οι 22,5 πόντοι στο 1 μέτρο που είναι στους 70 πόντους, ξέρω εγώ, που είναι το πόδι του, είναι ένα μεγάλο ποσοστό. Οι ίδιοι 22,5 πόντοι στο 1,05 πόδι που έχεις εσύ, για παράδειγμα, είναι ένα πολύ μικρότερο ποσοστό. Άρα εσύ αναλογικά τραβάς από έλλειμμα και ο άλλος αναλογικά τραβάει από μπλοκ. Λες και είναι σηκωμένο. Το οποίο είναι μια φορά πρόβλημα στον αγώνα, 2 φορές πρόβλημα στην προπόνηση. Γιατί έχει μεγαλύτερο damage σε σένα, επειδή όλα τεντώνουν λίγο παραπάνω, οπότε ίσως χρειάζεσαι και άλλες ασκήσεις πιο άσχετες κλπ. Ένα άλλο πράγμα που δεν το λαμβάνει υπόψη κανείς είναι το ότι σηκώνεις και τα κιλά σου μαζί. Όταν, για παράδειγμα, σηκώνεις 310 κιλά κάθισμα και σηκώνεις και περίπου τα 3/4 του σωματικού σου βάρους στα πόδια σου, τα οποία είναι, ξέρω εγώ, 120 κιλά, τα πόδια σου δεν σηκώνουν 310, σηκώνουν 430. Και αυτό το πράγμα δεν είναι πλασματικό. Δηλαδή, άμα σε ξάπλωνα σε μια πρέσα οριζόντια για να φύγει το βάρος σου από την εξίσωση, θα τα πατώσεις στα 430 κιλά. Δεν είναι δηλαδή ότι δεν τα έχει σηκώσει, τα σηκώνεις. Αλλά δεν τα μετράμε χωρίς λόγο. Ναι. Ενώ όταν θα κάνει το ίδιο πράγμα ο άλλος 60 κιλά, που τα 3/4 του σωματικού βάρους είναι, ξέρω εγώ, 45, και αυτόν λοιπόν τον κλέβουμε 45 κιλά και εσένα σε κλέβουμε 120. Και λέμε, είναι ίδιο πράγμα αυτό. Κι άλλα τόσα στην άρξη. Κι άλλα τόσα στην άρξη, έτσι. Δεν γίνεται. Κι άλλα τόσα στην άρξη, ξαναλέω. 120, 240 κιλά σε κλέβουμε σένα και τον άλλο τον κλέβουμε 90. Άλλο τα 90, άλλο τα 240. Γιατί να μην μου τα υπολογίσει το σκορ αυτά. Δεν τα υπολογίσει κανένας ποτέ. Και γι' αυτό βλέπεις κιόλας, άμα δεις αυτό που λέω, φαίνεται πεντακάθαρα με τα νούμερα τα αντικειμενικά στις άρσεις και κυρίως στις άρσεις και δευτερευόντως στον πάγκο. Στις άρσεις βλέπεις από τα 83 μέχρι τα 105 τραβάνε πάνω κάτω από το ίδιο deadlift. Να μην πω μέχρι τα 120. Να μην πω μέχρι και τα συν. Ότι από τα 83 και πάνω, 83 τραβάει, ξέρω εγώ, 370 και ο Χεσούς τραβάει 412. Ή ο Τεμούρ, ποιος το έχει κάνει, δεν ξέρω τώρα. Ναι. Από τα 370 στα 412 είναι δίπλα και ο άλλος έχει υπερδιπλασιαστεί στο σωματικό βάρος για να σηκώσει κιλά. Γιατί γίνεται αυτό? Επειδή είναι μόνο χοντρός? Όχι, επειδή κάνει άλλη άσκηση έχει γίνει αυτό το πράγμα. Ναι. Παρόμοιο και στον πάγκο, έτσι. Όταν κάνει ο 53ης white grip, για παράδειγμα, εσύ δεν μπορείς να το κάνεις replicate αυτό το πράγμα, γιατί είναι έξω από την επιτρεπόμενη λαβή. Ναι, δεν γίνεται. Ναι. Ισχύει. Είναι μισό πρόβλημα ο πάγκος, full πρόβλημα η άρση, καθόλου πρόβλημα το κάθισμα. Γιατί όλοι πρέπει να πιάσουν βάθος, ας πούμε. Και βλέπεις και στο κάθισμα γιγάντιες διαφορές, έτσι. Τι? Γι' αυτό βλέπεις και στο κάθισμα γιγάντιες διαφορές. Ναι. Τα dots, έχεις να πεις κάτι άλλο εδώ πέρα? Όχι, αυτό ήταν το ζήτημα, το δικό μου. Ξέρεις, ζυγίζουν μία μέρα πριν. Το watercut, ναι. Εγώ έχω ακούσει και σε πολεμικές τέχνες, σε μποξέρες και τέτοια, διήμερο weigh-in. Ναι, ισχύει. Είχα διαβάσει ένα βιβλίο του Tim Ferriss, το οποίο είναι για επαγγελματικό τέτοιο, πώς να δουλεύεις 4 ώρες την εβδομάδα, αυτό έλεγε το βιβλίο. Αυτό ήταν ο τίτλος, 4-hour work week, κάπως έτσι. Και έλεγε, ξέρω εγώ, ότι δεν χρειάζεται να κάνεις όλα τα πράγματα δύσκολα και ότι, εγώ είχα πάει σε έναν αγώνα στο τάδε άθλημα που ήταν σαν σούμο, αλλά όχι ακριβώς σούμο. Και αυτό που έκανα ήταν ότι εκμεταλλευόμουν τη διήμερη τη ζύγηση, έχανα 15 κιλά, λέει, πήγαινα τα ξανά, έπαιρνα πάλι πίσω τα 15 κιλά και δεν ήξερα καν, λέει, την πολεμική την τέχνη και απλά τους πετούσα έξω από το ring, λέει, 3 φορές και χάνανε. Και κέρδιζα, λέει, έτσι. Και αυτό το καφιόταν κιόλας σε βάση περιπτώσει που το έκανε. Και λέω, δηλαδή δεν κέρδισες. δηλαδή απλά είναι σκουπίδι το άθλημα. Ναι. Λοιπόν,
Θα το αφήσω το σχόλιο περί υπεροψίας, δεν μπορώ να μιλήσω. Θες να μιλήσουμε έτσι πολύ γρήγορα, κάνα 5 λεπτάκι, διατροφή, πώς να φας πολύ? Πώς να φας πολύ? Λοιπόν, μια λύση είναι παντσέτες. Πανσέτες. Λοιπόν, αυτό που λες, εντάξει, μπορεί να ακούγεται αστείο, αλλά γενικά όταν προσπαθείς να φας πολλές θερμίδες, το να αποφεύγεις τα λιπαρά ή να αποφεύγεις τα γλυκά ή να αποφεύγεις οτιδήποτε είναι junk σε εισαγωγικά, σε πάει πίσω αυτό το πράγμα. Γιατί όταν είναι να φας, ξέρω εγώ, 4-5 θερμίδες, δεν τρώγονται με κοταρίζι. Όχι, ρε. Δεν γίνεται. Κοίταξε, παλιότερα, πριν τον κορονοϊό, μπορούσα να φάω αρκετά. Δηλαδή, Ναι, τις αλλά είναι ημέρες... σαν εργασία. Λες και δουλεύεις οικοδομή, σαν το. Ναι, τις ημέρες πριν την προπόνηση και την ημέρα της προπόνησης, αλλά κυρίως πριν την προπόνηση, μπορούσα να φάω 800 γραμμάρια υδατάνθρακα. Ρύζι. Πάρα πολύ. Λοιπόν, και την ημέρα της προπόνησης γύρω στο μισό κιλό πριν την προπόνηση. 2-3 ώρες πριν την προπόνηση. Λοιπόν, το έκανα αναγκαστικά, έτσι. Δηλαδή, έφτανα πολλές φορές το βράδυ που ήταν το τελευταίο μου γεύμα. Θα θες να τα βγάλεις. Όχι, δεν θέλω να τα βγάλω. Έκανα 2 ώρες για να το φάω. Το φαγητό μου. Ναι. Και στο τέλος άφηνα στο πιάτο, ξέρω εγώ, ρύζι, γιατί συνήθως το κρέας το έτρωγα πρώτο, οπότε δεν υπήρχε πρόβλημα. Το ρύζι έμεινε και για αυτόν τον λόγο που είπες. Ότι λίγο ακόμη να εξανάγκαζα τον εαυτό μου και θα είχαμε... Μα ναι. Πυροδότηση. Λοιπόν, εγώ να πω μερικά tips. Ένα πράγμα που έκανα μικρός, που είχα βάλει πολλά κιλά έτσι. Δηλαδή μπορεί να είχα πάει... Είχα πάει από τα 83 που είχα δυνατήσει, 16 χρονών ας πούμε, στα 18 με 105, κάπως έτσι. Δεν ήταν όλα κρέας όλα αυτά, μην λέμε βλακίες, έβαλα και λίπος, αλλά έβαλα κιλά, ωραία. Έπαιρνα τεράστιο blender και έβαζα μέσα 1 λίτρο γάλα, 2 κουταλιές της σούπας, όσο χωράει η κουταλιά της σούπας, μέλι, που άμα την κάνεις αρκετά γρήγορα είναι σαν να έχει βάλει 5. Έβαζα 1-2 φρούτα μέσα, καμιά 100 γραμμάρια κουάκερ, λίγο κανέλα για τη γεύση, 5 αυγά. Έβγαινε αυτό το πράγμα 1500 θερμίδες τουλάχιστον, μιλάω για λίγες. Το έπινα καπάκι μετά την προπόνηση, που ξέρω εγώ τότε ήταν αστείο, γιατί η προπόνησή μου ήταν μισή ώρα και έπαιρνα αυτό το πράγμα για μισή ώρα προπόνηση στο σπίτι μου για 50 push-ups και 10 pistol squats, ας πούμε. Έτρωγα 1500 θερμίδες. Προφανώς πάχυνα με αυτό το πράγμα, αλλά άμα κάποιος μπορεί να βάλει κιλά να τα ακούσει. Και δεν το μετρούσα για φαγητό, περνούσαν 2 ώρες ακόμα, ας πούμε, και παρήγγελνα να φάω, ξέρω εγώ. Κάπως έτσι. Ένα tip είναι αυτό. Δεύτερο tip, να μην έχει έντονη γεύση το φαγητό πάρα πολύ. Δηλαδή, μύδια, στρίδια, γυαλιστερές, τι να πω τώρα, μεξικάνικα, ινδικά, ό,τι είναι πολύ περίεργο σε γεύση δεν μπορείς να φας πολύ. Τι σ' αρέσουν, ξέρω τα μύδια, ωραία. Πόσα μύδια τρως αμέσως όταν σ' αρέσουν τα μύδια? Τρως 5. Φάει 52. Δεν τρώγονται. Γιατί η ποσότητα που θα πρέπει να φας σε θερμίδες ή πρωτεΐνες, ξέρω εγώ, μπορεί να είναι 52. Δεν τρώγονται. Ένα κρέας λοιπόν μπορείς να φας πιο απλό, ξέρω εγώ, χοιρινό, μοσχάρι, κάτι τέτοιο, ακόμα καλύτερα. Να είναι ζουμερό το φαγητό, ακόμα πιο εύπεπτο. Ή να είναι φάση μαγαρόνια με κιμά να έχει ζουμί, ή ρύζι με κιμά να έχει ζουμί. Με τα αλάτια δεν πρέπει να το παρακάνεις, ούτε να το λίγο κάνεις. Ούτε 0 αλάτι, ούτε πάρα πολύ. Θέλει λίγο να είναι στην παλέτα γεύσεων για να κατέβει πολύ φαΐ. Δεν ξέρω αν ταυτίζεσαι με το πλέον. Ναι, για μένα πλέον το φαγητό είναι πάρα πολύ δύσκολο. Μόνο πολύ κρέας μπορώ να φάω. Τα υπόλοιπα σχεδόν τα πεχράνω. Ναι. Shake με πρωτεΐνη ενδεχομένως μέσα στην ημέρα. Ναι, αποφεύγω λίγο έτσι τα τεχνητά. Από κάτι θα πάρει. Έτσι είναι.
Λοιπόν, όταν μου λένε τέτοια ρε φίλε, αυτή είναι η απάντηση που δίνω. Ας πεθάνω, ξέρω εγώ, λέω από τα Monster και από τις πρωτεΐνες. Δεν πίνω, δεν καπνίζω, δεν κάνω ναρκωτικά, κοιμάμαι όσες ώρες πρέπει, τρώω σωστά, κάνω προπόνηση, ας πάω από αυτά. Λοιπόν, εντάξει. Ναι, μερικές φορές με πιάνει αυτό το να μπω μέσα, ας πούμε, και να φάω ό,τι τζάνκ υπάρχει, ας πούμε. Ναι, και αυτό κάποια στιγμή πρέπει να γίνει. Δηλαδή και το γλυκό θα το φας, ρε φίλε, και την κρέπα και το μπέργκερ θα το φας. Αν μπορείς να κατεβάσεις ποσότητα φαγητού έτσι και δεν μπορείς αλλιώς, φάτα έτσι, ρε φίλε. Ναι, όχι, αυτό το κάνω πολλές φορές. Δηλαδή πηγαίνω στο ζαχαροπλαστείο και παίρνω. Κάνω μιλφέι, κάνω σουτάν και τέτοια. Για να συμπληρώσω θερμίδες. Γιατί Δεν είναι για όλους αυτές τις συμβουλές, να το πούμε και αυτό βέβαια έτσι. Όχι, παιδιά, όχι. Μακριά όσο μπορείτε. Δεν λέω αυτό, ρε φίλε. Λέω ότι τώρα να το πεις τώρα στον 74 που κόβει να μπει από το 83, ας πούμε. Δηλαδή. Εντάξει, τώρα αυτό του κάνει στην καρδιά περιβόλη. Δηλαδή αυτή που είναι τη μισή χρόνια σε κάτω. Αλλά. Ναι, τώρα συζητάμε για τα δικά μας μεγέθη που πρέπει να το υποστηρίξει το μέγεθος. Ναι, πιστεύω. Ναι. Βρήκε ο Φίλιππος ο Ναθαναήλ. Ναι. Σου λέω, εγώ πολλές φορές και παλιότερα, τώρα δεν μπορώ να το κάνω, έψηνα γύρω στο ένα και κάτι κιλό πανσέτα. Και την έτρωγα, ήταν ένα γεύμα αυτό. Με τι το τρώγες, με ρύζι? Είτε με ρύζι, είτε με πίτες. Έψηνα και τις πίτες. Με πίτα, ρε φίλε, πανσέτα με πίτα, δεν τρώγεται αυτό το πράγμα που λες. Εγώ το τρώγα. Ωραία, ναι, εγώ δεν μπορώ να το φάω. Βρείτε λοιπόν πράγματα που κατεβαίνουν. Εγώ με την πίτα, δηλαδή, αυτά εδώ τα βλέπεις εδώ. Αυτά εδώ είναι μυς εδώ που έχω. Έχεις και εσύ, τα βλέπω. Αυτά την Τσικνοπέμπτη γίνονται τόσα, ρε φίλε. Πρίζονται και δεν μπορώ να μασίσω από ένα σημείο και μετά. Τώρα εντάξει, άμα έχεις κάνει προοδευτική υπερφόρτωση, μπορεί να τα μπορέσει, ρε φίλε, τι να σου πω. Άστα. Λοιπόν, νομίζω τα έχουμε καλύψει όλα. Έχεις κάποιο tip να προσθέσεις? Δεν μου έχει κάτι στο μυαλό. Ωραία, το λύγουμε γιατί να μην περάσει μια μισή ώρα, γιατί μετά είναι δύσκολο να γίνει edit. Πάλι την περάσαμε. Δεν την περάσαμε, είμαστε 1.27 είμαστε. Όχι. Δεν μας δει κανένας. Θα βάλω timestamps από κάτω να πηδάει ο καθένας να βλέπει ό,τι θέλει. Στο πρώτο podcast που το έκανα αυτό, που ήταν το προηγούμενο, είχε 2 φορές το μέσο όρο θέασης. Τα προηγούμενα ξέρω είχαν 6 λεπτά και αυτό είχε 12. Κάπως έτσι. Από τη μια μισή ώρα. Αλλά είναι μερικοί καμένοι που τα βλέπουν ολόκληρα. Μου τα έχουν πει, μου το έχουν στείλει σε μήνυμα. Οπότε ευχαριστούμε που το βλέπετε. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Και οι δυο σας, ξέρω. Δεν θα ξέρεις. Θα είναι μετά που θα γίνω διάσημος. Λοιπόν, αυτά από τον Ανέστη Τσαπαγίδη. Γεια σε όλους.